Γεια σας και πάλι καλή χρονιά σε όλους. Είναι το πρώτο βίντεο το οποίο γράφω για τη χρονιά και είναι και το πρώτο βίντεο το οποίο θα δείτε. Για εσάς που δεν με ξέρετε, δεν έχετε δει τα προηγούμενα βίντεο, ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη και φτιάχνω αυτά τα βίντεο για να ουσιαστικά να φέρω σε επαφή τον μέσο Έλληνα με το Ισλάμ. Ένας στόχος ο οποίος αποδεικνύεται πολύ πιο περίπλοκος από ό,τι περίμενα. Θα είναι ένα βίντεο το οποίο θα είναι μεγάλο βίντεο και ίσως θα κουράσει κάποιους από εσάς. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Μπορείτε κάλλιστα να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ότι δεν το δω όλο. Θα σας καταλάβω. Αλλά είναι πολύ σημαντικό βίντεο και έρχεται σε συνέχεια του βίντεο το οποίο έφτιαξα για τα Χριστούγεννα. Υπάρχουν δύο λόγοι για τους οποίους φτιάχνω αυτό το συγκεκριμένο βίντεο, το οποίο θα είναι πολύ ακαδημαϊκό. Θα έχει πολλή ενημέρωση μέσα. Ο ένας είναι γιατί υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος ακολουθεί το κανάλι και ο οποίος σχολιάζει στο κανάλι και θέλω να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ. Το όνομα του χρήστη, σαν χρήστη στο YouTube, είναι a.evil, είναι μία λέξη, a.evil, όπως έτσι διαβάζεται. Αυτός ο άνθρωπος ακολουθεί τα βίντεο από το πρώτο βίντεο, διαφωνεί μαζί μου στα περισσότερα βίντεο ή έρχεται να μου κάνει συμπληρώσεις. Και τον ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Για δύο λόγους. Ένας είναι ότι μαθαίνω. Για παράδειγμα, με ενημέρωσε ότι υπάρχουν οι Αχμεντίγες στην Ελλάδα. Δεν το ήξερα. Να μου πεις, έχω φύγει από την Ελλάδα 9 χρόνια. 8. Εντάξει, δεν το ήξερα όμως. Και μου το είπε. Και είναι καλό να μαθαίνουμε. Επίσης, όταν κάνω λάθη, που εννοείται κάνω λάθη, είμαι άνθρωπος. Μόνο ο Θεός είναι αλάνθαστος. Και έρχεται και μου τραβάει λίγο το αυτό και μου λέει αυτό που είπες δεν είναι έτσι ακριβώς. Με φέρνει λίγο ένα βήμα πίσω να ξαναδώ αυτό που ξέρω ή αυτό που νομίζω ότι ξέρω ή αυτό το οποίο έχω μεταφέρει. Από αυτό το σημείο να ξανακάνω λίγο μια επανάληψη του εισαγωγικού βίντεο. Δεν είμαι εδώ για να σας μάθω το Ισλάμ, δεν είμαι εδώ για να... Με ποια έννοια να το εξηγήσω, γιατί ό,τι δεν εξηγείται παρεξηγείται. Δεν θέλω από εσάς να ακούσετε εμένα και να πείτε «Α, εντάξει, τώρα ξέρω το Ισλάμ». Όχι. Εγώ σας δίνω γνώση και πληροφορία. Αλλά από εκεί και πέρα πρέπει μόνοι σας να ψάχνετε περισσότερο. Και δόξα τω Θεώ, όλοι έχετε πρόσβαση στο ίντερνετ. Αλλιώς δεν θα με βλέπατε τώρα. Το ίντερνετ είναι αστήρευτη πηγή ενημέρωσης. Και στα ελληνικά και στα ελληνικά για το Ισλάμ όχι τόσο πολύ, αλλά στα αγγλικά. Όλοι σας μιλάτε πάνω κάτω αγγλικά. Δεν χρειάζεται να γνωρίζετε ακαδημαϊκά αγγλικά. Υπάρχει και το Google Translate, το οποίο θα μου πεις, από εκεί θα το μάθω. Από εκεί θα δεις κάποιες βασικές πηγές και από εκεί και πέρα ψάξεις το μόνο σου. Μάθε αγγλικά. Οπότε δεν θέλω να βλέπετε τα δικά μου βίντεο και να θεωρείτε ότι έχετε μάθει το Ισλάμ στο σύνολό του. Δεν υπάρχει ένα Ισλάμ, το έχω πει 1.000.000 φορές. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές απόψεις, εκφάνσεις. Θα δείτε σήμερα τι εννοώ στην πράξη και θα δείτε πόσο κουραστικό είναι. Πόσο επίπονο είναι το να μπαίνεις σε μια διαδικασία για μια πολύ μικρή λεπτομέρεια, να αφιερώνεις εβδομάδες από τη ζωή σου. Άρα είναι αυτό. Δεν είμαι εδώ η δασκάλα σας για να σας μάθω τα πάντα. Εγώ σας δίνω κάποιες πληροφορίες, σας δίνω κάποια hints, σας δίνω τη γενική εικόνα. Και αν ενδιαφέρεστε για το βάθος, είναι δική σας δουλειά να πάτε να ψάξετε το βάθος. Συνέχεια κουνιέται το τραπεζάκι. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, συνεχίζω. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο. Ναι, λέω την άποψή μου. Στα βίντεο λέω την άποψή μου. Γι' αυτό ποτέ δεν θα σας πω αυτό είναι το Ισλάμ ή αυτή είναι... Δεν θα σας δώσω δόγμα. Σας λέω την άποψή μου και η άποψή μου είναι βάσει του τι γνωρίζω μέχρι σήμερα. Μπορεί αύριο να μάθω κάτι άλλο και να αλλάξω τη γνώμη μου. Είναι πάρα πολύ υγιές αυτό. Είναι υγιές χαρακτηριστικό ενός ανθρώπου να αναπτύσσεται, να μαθαίνει περισσότερα, να αλλάζει γνώμη. Δεν είναι κακό να αλλάζουμε γνώμη, είναι καλό, αν μη τι άλλο. Άρα είναι η γνώση που έχω και η κριτική σκέψη. Το κατά πόσο αυτό που διαβάζω το αποδέχομαι. Και αν δεν το αποδέχομαι, γιατί δεν το αποδέχομαι. Και επίσης, το τρίτο σημείο. Δεν είμαι η απόλυτη πηγή γνώσης. Δεύτερον, ναι, φυσικά σας λέω την άποψή μου και το λέω σε κάθε βίντεο ότι η άποψή μου, η γνώμη μου σε αυτό είναι αυτό. Εσύ έχεις τη δική σου και έχεις την ευθύνη να φτιάξεις τη δική σου, να έχεις τη δική σου άποψη. Να μου πεις αυτό είναι δύσκολο. Ναι, αυτό είναι δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Και θα καταλάβετε σήμερα γιατί.
Και γι' αυτό οι περισσότεροι άνθρωποι, είτε γιατί δεν έχουν χρόνο, είτε γιατί δεν έχουν τις πηγές, επαφίονται στο να κάτσουν σε ένα καναπέ, να δουν 5 βίντεο και να πούνε εντάξει, τώρα ξέρω τα πάντα, γιατί μου τα είπε η Σοφία, γιατί μου τα είπε ο Ιούσεφ, γιατί μου τα είπε ο Άλλη, ο οποιοδήποτε. Αυτό όμως είναι λάθος. Είναι η δική σου θρησκεία. Είναι η δική σου σχέση με το Θεό. Αυτό τώρα απευθύνομαι σε εσάς που θέλετε να γίνετε μουσουλμάνοι ή που είστε μουσουλμάνοι. Και είστε Έλληνες. Για εσάς που απλά θέλετε να δείτε τι παίζει στο Ισλάμ, τι είναι αυτή η θρησκεία, βρε παιδί μου, τι πιστεύουν αυτοί οι άνθρωποι. Έχω ακούσει τρελά πράγματα. Ή που απλά έχετε περιέργεια να δείτε. Νομίζω ότι και πάλι να έχετε αυτό στο νου σας. Αυτά που σας λέω εγώ είναι αυτά που εγώ γνωρίζω μέχρι σήμερα. Και σε γενικές γραμμές προσπαθώ να σας δίνω μια γενική περιληπτική εικόνα. Αυτό που εγώ λέω ακαδημαϊκή γνώση. Όταν λέω ακαδημαϊκή γνώση, δεν εννοώ πράγματα τα οποία μόνο θα βρείτε γραμμένα σε συγγράμματα ακαδημαϊκά. Ενώ εγώ θα σου πω τη σουνιτική τάση, θα σου πω και τη σιητική τάση. Για παράδειγμα, στο βίντεο για την προσευχή. Ξεκαθάρισα. Οι Σουνίτες προσεύχονται έτσι, οι Σιήτες προσεύχονται έτσι. Γιατί? Για να έχεις μια σφαιρική γνώση. Γιατί το Ισλάμ είναι πολυπίκυλο. Πάρα πολύ πλούσιο. Αυτό λοιπόν για να βγάλουμε από τη μέση το ότι αν κάνω ένα λάθος, όλα όσα λέω είναι λάθος, σε καμία περίπτωση. Και φυσικά και θα κάνω λάθος. Και όπως ο συγκεκριμένος χρήστης έρχεται και μου λέει αυτό που πες δεν σωστό, έχει δίκιο. Και στο βίντεο περί χριστιανισμού, ψέματα περί Χριστουγέννων, το topic του βίντεο ήταν το εάν και κατά πόσο ευχόμαστε στους χριστιανούς, ανταλλάζουμε δώρα, εμείς ήδη παίρνουμε μέρος στους εορτασμούς του χριστιανισμού ή όχι. Το topic μου δεν ήταν ο Ιησούς και αν ο Ιησούς πέθανε, σύμφωνα με τους μουσουλμάνους. Αλλά μέσα στο βίντεο, εν τη ρήμη του λόγου, αναφέρω ότι οι μουσουλμάνοι θεωρούν ότι ο Ιησούς δεν σταυρώθηκε, δεν πέθανε, έζησε σαν φυσιολογικός άνθρωπος και πέθανε λίγο αργότερα. Εκεί είναι το λάθος μου. Και ευχαριστώ για το Χρήστη. Ευχαριστώ το Χρήστη για την σημείωση. Γιατί τα περισσότερα βίντεο τα κάνω έτσι, είναι αυθόρμητα. Όταν λοιπόν έχεις στο νου σου 5 πράγματα και το φωτισμό τι παίζει και αν θα ακουστεί το αυτοκίνητο από πίσω και μπορεί να πεινάς και λίγο, ξέρεις, κάποια τα λες και κάποια σου φεύγουνε. Και όταν μιλάς με κάποιον άνθρωπο στη συνομιλία μπορείς να το μαζέψεις ή χάνεται. Όταν όμως υπάρχει βίντεο, είναι ντοκουμέντο. Αυτό που έπρεπε να πω λοιπόν ήταν ότι η πλειοψηφία των μουσουλμάνων θεωρούν ότι ο Ιησούς δεν σταυρώθηκε, δεν πέθανε, ενώ μία μειοψηφία, η Αχμαντίγια, πιστεύουν ότι ο Ιησούς έζησε σαν φυσιολογικός άνθρωπος, ολοκλήρωσε τη ζωή του, πέθανε και πήγε στο Θεό. Για τις υπόλοιπες λεπτομέρειες για τον Ιησού πηγαίνετε στο βίντεο, δεν θα πω περισσότερα γιατί θα τραβήξει σε μάκρος και μετά πρέπει να βάλω και τα subtitles. Λοιπόν, πάμε πρώτης να δούμε ποιοι είναι οι Αχμαντίγια. Οι Αχμάντις, η Αχμαντίγια, που το Αχμαντίγια είναι το κίνημα, Αχμάντις είναι οι άνθρωποι, λέγονται, είναι το επίθετό τους. Η Αχμαντίγια λοιπόν ξεκίνησε, είναι νομίζω το πιο πρόσφατο κίνημα μέσα στο Ισλάμ. Και μιλάω για θρησκευτικό κίνημα γιατί οι προοδευτικοί μουσουλμάνοι, που εγώ ονομάζω τον εαυτό μου προοδευτική μουσουλμάνα, δεν είμαστε θρησκευτικό κίνημα μέσα στο Ισλάμ. Είμαστε intellectual movement, πώς να το πω. Θα φτιάξω ένα βίντεο μόνο για το προοδευτικό Ισλάμ για να καταλάβετε τι είναι. Πάμε στους Αχμαντίγια, για να μην χαθούμε λίγο. Και στο Ισλάμ αυτό θα γίνεται σε συζητήσεις για το Ισλάμ. Οι συζητήσεις περί Ισλάμ είναι σαν ένα κρεμμύδι. Βγάζεις το πρώτο φύλλο, σε οδηγεί στο δεύτερο φύλλο, που είναι άλλο θέμα, στο τρίτο φύλλο, που είναι άλλο θέμα, και μετά υπάρχει ο φόβος να χαθείς. Και γι' αυτό σας λέω, μπορεί να έχω στο μυαλό μου 5 πράγματα και τελικά στο βίντεο θα πω τα 4,5. Γιατί πρέπει να θυμάμαι, να μην χαθώ. Πάμε λοιπόν στους Αχμαντίγια. Οι Αχμαντίγια ξεκινήσανε εκεί γύρω στο 1835, τέλος του 10ου αιώνα, πολύ ξεκίνημα του 20ου αιώνα. Άρα είναι το πιο πρόσφατο κίνημα. Δεν θα μπω σε διαδικασία να σας πω τι πιστεύουν, τι δεν πιστεύουν. Ψάξτε το μόνοι σας, πηγαίνετε στο Wikipedia. Αυτό που θα σας πω είναι ότι αυτή τη στιγμή οι Αχμαντίγιας είναι η πιο γρήγορα αναπτυσσόμενη σέκτα του Ισλάμ, άρα ακόμα αναπτύσσεται. Και στο περίπου τους υπολογίζουμε στα 20 εκατομμύρια στον κόσμο. Σε σχέση με τα δισεκατομμύρια των μουσουλμάνων σαν σύνολο, είναι μειοψηφία. Αλλά 20 εκατομμύρια δεν είναι και λίγοι άνθρωποι. Είναι 20 εκατομμύρια. Η Ελλάδα ολόκληρη είναι 10 εκατομμύρια. Είναι 2 Ελλάδες μαζεμένες οι Αχμαντίγια αυτή τη στιγμή. Και βρίσκονται, κυρίως ξεκίνησαν από την Νότια Ασία, Ινδία σημερινή αυτά, αλλά έχουν εξαπλωθεί σε όλο τον κόσμο. Αυτοί λοιπόν πιστεύουν ότι ο Ιησούς, ξεκάθαρα πιστεύουν ότι ο Ιησούς πέθανε φυσιολογικά και ήταν ένας θνητός όπως όλοι μας. Οι υπόλοιποι μουσουλμάνοι
πιστεύουν ότι ο Ιησούς δεν πέθανε, αλλά ανέβηκε στους ουρανούς. Κάτι που να σας πω ότι στη γνώση μου, μπορεί και να κάνω λάθος, αλλά σε όσο γνωρίζω μέχρι σήμερα, στο Ισλάμ δεν πιστεύετε και κανέναν άλλο. Στο χριστιανισμό πιστεύετε, ας πούμε, ο προφήτης Ηλίας. Θεωρείται ότι ανέβηκε στους ουρανούς με το σώμα του. Ήταν ζωντανός και ότι θα ξανακατέβει κάποια στιγμή. Και εκεί λίγο μπερδεύονται ιστορίες. Πάμε τώρα να δούμε. Μάλλον πριν από πάμε να δούμε. Να σας εξηγήσω εγώ πώς διαβάζω και πώς μαθαίνω για το Ισλάμ. Η βασική πηγή μου είναι το Κοράνι. Και μάλιστα υπάρχει μια ολόκληρη ομάδα ανθρώπων. Υπάρχει ολόκληρη, δεν είναι σέκτα. Πάρα πολλοί άνθρωποι επιλέγουν να βασιστούν στο Κοράνι. Γιατί το Κοράνι είναι ο λόγος του Θεού. Όλα τα υπόλοιπα, ακόμα και τα χαντίθ, είναι τα λόγια των ανθρώπων, όχι ο λόγος του Θεού. Αυτοί λοιπόν που βασίζονται κυρίως στο Κοράνι λέγονται Κορανιστές ή λεγόμαστε Κορανιστές. Βάζουμε σε προτεραιότητα το λόγο του Θεού. Αν για παράδειγμα ένα χαντίθ έρχεται σε αντίθεση με το Κοράνι, προτιμάμε το Κοράνι. Γιατί το Κοράνι είναι ο λόγος του Θεού. Και με τα χαντίθ υπάρχει μεγάλο θέμα. Όχι μόνο το γεγονός ότι ο προφήτης Πισπιαπόνχημ ήταν άνθρωπος, ήταν θνητός, είχε όλες τις αδυναμίες των ανθρώπων, να μου πεις. Ήταν ευλογημένος, ήταν προφήτης, που και εδώ υπάρχει ένα θέμα με το προφήτης, με τη λέξη. Σήμερα θα μπούμε λεκτικά στο Ισλάμ. Το δέχομαι, ήταν προφήτης, ήταν εξέχων άνθρωπος, αλλά άνθρωπος nevertheless. Παρ' όλα αυτά ήταν άνθρωπος, ήταν θνητός. Και επίσης, τα περισσότερα χαντίθ, όλα τα χαντίθ, δεν έχουμε κανένα χαντίθ από τον προφήτη αυτόν καθεαυτόν. Είναι ένας ακόλουθος του προφήτη, ένας ξάδερφος του προφήτη, η σύζυγος του προφήτη, η αδερφή του προφήτη, δεν είχε αδερφή, συγγνώμη, η κόρη του προφήτη, Φάτιμα, ο γείτονας του προφήτη και πάρα πολλές φορές τα χαντίθ μαζεύτηκαν μετά από έναν αιώνα, έτσι τα περισσότερα χαντίθ. Που σημαίνει ότι ο εγγονός του ξαδέρφου, του θείου, του ακολούθου του προφήτη μας έδωσε το χαντίθ. Έχω ξαναμιλήσει για τα χαντίθ, πηγαίνετε να δείτε το βίντεο, δεν θα επεκτείνω άλλο. Άρα βάσει αυτής της προβληματικής, η πηγή μου είναι το Κοράνι. Και από εκεί και πέρα πάω να δω τα χαντίθ. Και από εκεί και πέρα βλέπω τα λόγια των ουλαμά. Ουλαμά είναι οι σχολάρχες του Ισλάμ. Okay? Δεν είναι οι πρώτοι μουσουλμάνοι, μην τους μπερδεύετε. Κάποιοι σχολάρχες ήταν από τη γενιά του προφήτη, ξέρω εγώ, ζήσανε τα πρώτα χρόνια μετά τον προφήτη. Οι υπόλοιποι όχι. Έχουμε 1400 χρόνια ιστορίας. Έχουμε χιλιάδες ουλαμά. Άνθρωποι. Με ό,τι αυτό μπορεί να έχει. Με όλες τις κοινωνικές, πολιτικές, μορφωτικές επιρροές που είχαν. Ήταν άνθρωποι. Ήταν η γνώμη τους. Λέγανε τη γνώμη τους. Συγκεκριμένες σέκτες ή ξέρω εγώ οι traditionalists ή οι σελάφις πιστεύουν ότι εμείς θα ζήσουμε όπως θα κάνουμε ή θα ακούσουμε, θα πιστέψουμε ότι έχουν πει αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι ουλαμά, οι άλλοι μου. Όχι, σε καμία περίπτωση. Εγώ αυτό δεν το κάνω. Προσωπικά, να μου πεις, μπορεί να είσαι λάθος. Μπορώ να είμαι λάθος. Εννοείται μπορεί να είμαι λάθος. Δεν είπα ότι είμαι αλάνθαστη. Αλλά αυτή είναι η δική μου η πλευρά. Έτσι βλέπω εγώ το Ισλάμ. Και μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι, ακόμα και αν το πάρουμε γνωσιακά, η γνώση που ένας άνθρωπος έχει σήμερα, ένα παιδί 17 χρονών σήμερα, έχει γνώση που στη γενιά της γιαγιάς μου, ας πούμε, ο μέσος άνθρωπος δεν θα είχε ποτέ. Γιατί έχουμε άμεση πρόσβαση στην πληροφορία, τα σχολεία είναι πολύ καλύτερα, τα παιδιά πάνε στο σχολείο. Τα social media δεν είναι μόνο για πλάκα και για φωτογραφίες, αφήνουν και τη γνώση. Ναι. Υπάρχει. Άρα, εάν μέσα σε 4 γενιές έχουμε τόσο μεγάλη διαφορά, φανταστείτε τι γίνεται μετά από 100 γενιές. Ξέρω εγώ, στα 1400 χρόνια πόσες γενιές μπορούμε να έχουμε. 20 χρόνια δεν είναι κάθε γενιά. Άρα 5 τον αιώνα, δεν είμαι καλή στα μαθηματικά, 500 τόσες γενιές έχουμε. Okay. Ένας άλιμ, ένας σχολάρχης, τον 7ο αιώνα, που είναι ο πρώτος αιώνας του Ισλαμικού ημερολογίου, θα είχε διαβάσει 10 βιβλία σε όλη τη ζωή. Ή γιατί τα βιβλία δεν υπήρχαν, ήταν πάρα πολύ ακριβά, γιατί έπρεπε να ταξιδέψεις να πας. Δεν είχες βιβλιοθήκη στην πόλη σου. Δεν είχες το ίντερνετ να παραγγείλεις από το Amazon. Άμα ήσουν από κάθε ένα χωριό, άμα ήσουν από. Δεν σου λέω τώρα να ήσουν στη Δαμασκό, που ήταν κέντρο μεγάλο. Άμα ήσουν από οποιαδήποτε άλλη πόλη και ήθελες να πας να διαβάσεις, έπρεπε να ταξιδέψεις. Που σημαίνει έπρεπε να έχεις λεφτά, έπρεπε να έχεις εξασφαλισμένη την οικογένειά σου. Ένας μέσος λοιπόν σχολάρχης τότε
θα διάβαζε 10 βιβλία σε όλη του τη ζωή? Η κόρη μου που είναι 19 και κάτι, διάβασε 50 βιβλία την προηγούμενη χρονιά. 50 βιβλία σε μία χρονιά. Ενώ ένα σχολάρχης θα διάβαζε 10 βιβλία. 50, να σου πω, θα διάβαζε 50 βιβλία στη ζωή του. Δεν τα διάβαζε, παιδιά, τον 7ο αιώνα, δεν τα διάβαζε 50 βιβλία. Αλλά ακόμα και να τα διάβαζε. Μία ολόκληρη ζωή, μία χρονιά. Καταλαβαίνετε τις δυναμικές. Καταλαβαίνετε πόσο μεγαλύτερο εύρος έκθεσης σε γνώση και απόψεις υπάρχει σήμερα. Άρα σήμερα μπορούμε να κάνουμε κριτική ανάμεσα σε διάφορους σχολάρχες. Μπορούμε να συγκρίνουμε και να αποφασίσουμε με ποιον τασόμαστε και με ποιον δεν τασόμαστε. Και ξαναλέω, αυτή είναι η προσωπική μου μέθοδος. Και η μέθοδος γενικά των προοδευτικών μουσουλμάνων, θα σας μιλήσω αργότερα σε άλλο βίντεο γι' αυτό. Πάμε τώρα στο σημερινό μας θέμα, γιατί τελικά τι έγινε με τον Ιησού μέσα στο Κοράνι. Μάλλον όχι, τι πιστεύουν οι μουσουλμανοί. Η πλειονότητα λοιπόν πιστεύουν ότι τους έχουν πει οι παλιοί ουλαμάδες, και οι παλιοί ουλαμάδες, ας μην ουλαμάδες θα καταλάβετε, οι σχολάρχες, τους έχουν πει ότι ο Ιησούς ανέβηκε στον ουρανό, όπως ο προφήτης Ηλίας. Θα μου πεις πάρα πολύ ωραία. Ή μάλλον όταν μου το λένε εμένα αυτό, πείτε μου πού ακριβώς στο Κοράνι το γράφει αυτό. Εδώ υπάρχει το θέμα. Και επειδή εδώ πέρα πάμε σε επιστημονικό κομμάτι, έχω κάνει φυσικά τις σημειώσεις μου και θα αρχίσω να σας λέω ακριβώς τι γίνεται. Αυτές οι σημειώσεις εμένα μου πήραν μια εβδομάδα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται. Πρώτα απ' όλα, το πρώτο σημείο να ξεκαθαρίσουμε. Στο Κοράνι είναι ξεκάθαρο ότι ο Ιησούς δεν σταυρώθηκε. Έχουμε την σούρα Ανισά. Για εσάς που έχετε δει τα προηγούμενα βίντεο, για εσάς που δεν τα έχετε δει. Συνήθως δεν κάθομαι να αναφέρω τη σούρα και το αραβικό κείμενο και όλα αυτά, γιατί δεν έχει νόημα. Δεν είμαι preacher. Δεν προσπαθώ να σας εντυπωσιάσω με τις αραβικές μου γνώσεις. Συνήθως το βάζω στα subtitles, για να μπορείτε και εσείς να το βρίσκετε πιο εύκολα. Αλλά σήμερα θα κάνω αναφορές. Δεν θα πω το αραβικό κείμενο, θα σας λέω σε ποιο σημείο να πάτε να το βρείτε μόνοι σας, με τον κωδικό, με τους αριθμούς που υπάρχουν, και από εκεί και πέρα θα σας λέω τη μετάφραση. Σούρα λοιπόν Ανισά είναι η τέταρτη σούρα, εδάφιο 157. Άρα, αν πάτε και γράψετε στο Google 4157 Κοράνι ή Κοράν στα αγγλικά, θα σας τη βγάλει. Εκεί πέρα έχουμε τον Θεό μέσα από το Κοράνι να λέει ξεκάθαρα ότι οι Ιουδαίοι, και εδώ αρχίζει η σούρα, κοκορεύονται, σκοτώσαμε τον Μεσσία, τον Ιησού, τον γιο της Μαρίας, τον αγγελιοφόρο ή προφήτη του Θεού. Αλλά δεν τον σκότωσαν, ούτε τον σταύρωσαν. Απλά φάνηκε έτσι. Ακόμη και αυτοί που συζητούν για αυτή τη σταύρωση είναι σε αμφιβολία. Δεν έχουν καμία απολύτως γνώση και μόνο κάνουν υποθέσεις. Σίγουρα δεν τον σκότωσαν. Έτσι τελειώνει η σούρα. Ο τρόπος με τον οποίο εξηγούν οι λόγοι από τον πρώτο Ισλαμικό αιώνα μέχρι και σήμερα αυτή την ιστορία, μάλλον πριν πάμε στον τρόπο που εξηγούν, αυτό είναι το δεδομένο, ότι ο Ιησούς δεν σταυρώθηκε. Και θα μου πεις και τι έγινε και πώς στο χριστιανισμό υπάρχει όλη αυτή η παράδοση. Ναι. Ο τρόπος λοιπόν που εξηγούν οι λόγοι είναι ότι την ημέρα που πήγαν οι Ιουδαίοι ή κατά άλλους οι Ρωμαίοι στρατιώτες να συλλάβουν τον Ιησού, ο Ιησούς ήταν μαζί με κάποιους μαθητές, και εδώ αρχίζει λίγο και η ιστορία γίνεται περίπλοκη. Κάποιοι λένε ότι ήταν 17 μαθητές, κάποιοι μουσουλμάνοι λόγοι λένε ότι ήταν 17 οι μαθητές, κάποιοι λένε ότι ήταν 13, και ότι ο Ιησούς είπε: παιδιά, ποιος από εσάς θα θυσιαστεί αντί για εμένα? Και ένας από αυτούς, το όνομα του οποίου ήταν Σέργιος, είπε: θα το κάνω εγώ. Και έτσι πήραν το Σέργιο. Και θα μου πεις: και καλά, χαζί ήταν, γιατί πήραν το Σέργιο? Τον Ιησού έπρεπε να πάρουν. Θα σας εξηγήσω αργότερα. Μάλλον όχι, θα σας εξηγήσω τώρα για να καταλάβετε λίγο. Είναι λίγο περίπλοκο. Τα πάντα είναι περίπλοκα στο Ισλάμ. Τα πάντα. Η ιστορία λοιπόν το έχει ότι όταν ο Σέργιος είπε: ναι, εγώ θα θυσιαστώ για σένα, με ένα θαυματουργό τρόπο ο Θεός έκανε τον Σέργιο να πάρει τη μορφή του Ιησού. Και έτσι συνελήφθη ο Σέργιος. Άρα δεν συνελήφθη ο Ιησούς, δεν σταυρώθηκε ο Ιησούς. Αυτή είναι η εξήγηση. Αυτή η εξήγηση δεν υπάρχει στο Κοράνι. Είναι η εξήγησή τους. Και εδώ πρέπει να σας εξηγήσω ότι είναι ένα ταφσίρ. Ένα ταφσίρ, παιδιά μου, είναι αυτό. Αυτό είναι ένα ταφσίρ. Λέει understanding the Quran. Το να καταλαβαίνεις το Κοράνι. Διότι το Κοράνι, το έχουμε ξαναπεί, πηγαίνετε στο πρώτο βίντεο για το Κοράνι. Το Κοράνι είναι γραμμένο σε αρχαία αραβικά. Φανταστείτε αυτή την αναλογία. Αρχαία αραβικά.
Και θα σας δώσω, για εσάς που είστε από την Κρήτη, θα το καταλάβετε λίγο καλύτερα. Ή τέλος πάντων για εσάς που ξέρετε τι γίνεται στην Κρήτη, γλωσσικά. Πάρτε την αναλογία Κρήτη, ακαδημαϊκά ελληνικά και αρχαία ελληνικά. Okay? Στην Κρήτη λοιπόν έχουμε τη δική μας γλώσσα, το ξέρετε όλοι σας, ειδικά στα χωριά. ΕΠΑΕ, στα κρητικά, είναι το εδώ. Ενώ άμα πας στο σχολείο, στη γλώσσα την οποία μαθαίνεις γράμματα, το εδώ είναι εδώ. Okay? Στα αρχαία ελληνικά, το εδώ είναι όδε. Δεν είναι εδώ. Αν εγώ λοιπόν βγω έξω αύριο και ρωτήσω έναν μέσο μορφωμένο Έλληνα, ένα γιατρό, ένα δικηγόρο, άμα του πω τι σημαίνει όδε, δεν με κοιτάξει. Θα μου πει καλά κοπελιά, τι έχεις πάρει. Και θα τον καταλάβω. Δεν περιμένω από έναν γιατρό ή δικηγόρο, μορφωμένοι άνθρωποι, να καταλαβαίνουν αρχαία ελληνικά. Αυτή είναι η αναλογία και γλωσσικά στις μουσουλμανικές χώρες. Το Κοράνι είναι γραμμένο σε αρχαία αραβικά. Αυτό που τα λέμε classical Arabic ή Quranic Arabic. Που σημαίνει, μάλλον όχι, πάμε αλλού. Υπάρχουν τα classical Arabic, τα ακαδημαϊκά αραβικά, τα λέμε φούσχα, ή modern standard Arabic. Στα αραβικά είναι φούσχα, στα αγγλικά είναι modern standard Arabic. Και μετά υπάρχει το αμίγια, αραβική λέξη αμίγια, που στα ελληνικά είναι η διάλεκτος. Και να πάρουμε το παράδειγμα της Αιγύπτου. Και γιατί της Αιγύπτου? Γιατί η Αίγυπτος είναι, μάλλον τα Αιγυπτιακά είναι η πιο αναγνωρίσιμη διάλεκτος ομιλουμένη αραβική στον κόσμο. Και γιατί η Αίγυπτος έχει το Αλάσχαρ και πάρα πολλοί κόσμος λέει έχω σπουδάσει το Αλάσχαρ, άρα ξέρω το Ισλάμ. Και γιατί εγώ ξέρω από Αίγυπτο. Οι περισσότεροι φίλοι μου είναι από την Αίγυπτο, έχω ζήσει στην Αίγυπτο. Ινσάλα, θα ξαναπάω στην Αίγυπτο, άρα ξέρω τι παίζει. Και να σας δώσω τώρα ένα παράδειγμα. Ένα παιδί φτωχό από την Αίγυπτο που μαθαίνει αμίγια, μαθαίνει τα Αιγυπτιακά αραβικά. Σαν να λέμε κριτικά του χωριού. Και λέω φτωχό γιατί τα φτωχά παιδιά στην Αίγυπτο δεν πάνε σχολείο. Αν του μιλήσεις με τα ακαδημαϊκά αραβικά, φούσχα, δεν θα καταλάβει τι λες. Δηλαδή, αν εγώ αυτό συμβαίνει σε όλους μας. Εγώ έχω σπουδάσει φούσχα στο πανεπιστήμιο. Αν πάω εγώ αυτή τη στιγμή και μιλήσω φούσχα σε έναν πολιτή λαχανικών στη μέση του δρόμου, ο οποίος είναι φτωχός άνθρωπος, δεν έχει πάει να σπουδάσει, και αρχίζω και του μιλάω φούσχα, δεν νομίζω ότι μιλάω ρώσικα, κινέζικα, κάτι τέτοιο. Δεν θα καταλάβει καν ότι αυτό είναι αραβικά. Ειδικά στην Αίγυπτο. Στη Συρία, για παράδειγμα, θα το καταλάβουν γιατί τα συριακά μέσα ενημέρωσης χρησιμοποιούν ακαδημαϊκά αραβικά. Αλλά στην Αίγυπτο δεν γίνεται αυτό. Φανταστείτε τώρα πόσο μεγάλη δυσκολία θα έχει ένας τέτοιος φτωχός άνθρωπος που δεν έχει σπουδάσει τα ακαδημαϊκά αραβικά, στο να καταλάβει το Κοράνι. Μπορεί να το διαβάσει με την έννοια ότι μπορεί να μιμηθεί τους ήχους. Και ένας Αιγύπτιος δεν μπορεί να μιμηθεί όλους τους ήχους, έτσι. Γιατί, ας πούμε, ο ήχος qa, qul, αουδου, λέμε στα κουρανικά αραβικά. Qul, το qa δεν υπάρχει σαν ήχος στην Αιγυπτιακή. Δάλικα, δεν υπάρχει στην Αιγυπτιακή. Άρα μπορεί να μιμηθεί τον ήχο του Κορανίου, αλλά να κατανοήσει, να καταλάβει τη λέξη δεν μπορεί. Πόσο μάλλον ένας άνθρωπος, άλλο παράδειγμα, εγώ είμαι Ελληνίδα, okay? Αν υποθέσουμε ότι είμαι παντρεμένη με έναν Αιγύπτιο και έχω ένα παιδί, έχω ένα γιο, ο οποίος μεγαλώνει στην Ελλάδα, με Ελληνίδα μάνα, που σημαίνει, αφού μεγαλώνει στην Ελλάδα, έρχεται σε επαφή με το σόι της μάνας του, όχι του πατέρα του. Το πατέρα του είναι στην Αίγυπτο. Άρα μέσα στο σπίτι μιλάει ελληνικά, με τα σόγια μιλάει ελληνικά, πηγαίνει σε ελληνικό σχολείο. Τα αραβικά θα τα μιλάει, τα αιγυπτιακά αραβικά θα τα μιλάει με τον πατέρα του πόσο, 20 λεπτά τη μέρα, πόση ώρα περνάει ένας πατέρας με ένα παιδί, μέσος πατέρας με το παιδί του. Μισή ώρα τη μέρα, μία ώρα τη μέρα. Είναι πάρα πολύ καλός πατέρας. Μία ώρα την ημέρα. Θα κάνει πράκτης τα αιγυπτιακά αραβικά. Σαν να λέμε του χωριού τα κριτικά. Αυτός ο άνθρωπος είναι ακριβώς στην ίδια θέση με έναν άνθρωπο σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του κόσμου. Ακόμα και αν είναι μουσουλμάνος. Με έναν Ινδό μουσουλμάνο, που τα αραβικά δεν είναι η πρώτη του γλώσσα. Με εμένα, που είμαι Ελληνίδα. Ό,τι κατανόηση μπορώ να έχω εγώ για το Κοράνι, άλλο τόση μπορεί να έχει και αυτός. Και θα μου πεις, κι αν πάει κάποια στιγμή και σπουδάσει στην Αίγυπτο, αν πάει και σπουδάσει στην Αίγυπτο, πιθανόν να μάθει και κάτι λίγο από modern standard. Αυτό που λέμε αμίγια. Φούσχα. Που δεν είναι τα κορανικά. Είπαμε, για παράδειγμα, να σας δώσω λίγο να καταλάβετε τη διαφορά. Η λέξη τώρα.
Στα ακαδημαϊκά αραβικά είναι αλάν. Στα αιγυπτιακά είναι ντιλουάτι. Καμία σχέση. Η λέξη... ποια άλλη λέξη να σας πω. Το γιατί. Στα ακαδημαϊκά αραβικά είναι λιμάδα. Στα αιγυπτιακά αραβικά είναι λέει. Λέει από το λιμάδα. Καμία σχέση. Αυτή είναι η αναλογία. Δεν έχει σχέση. Άρα, ένας άνθρωπος ο οποίος, ειδικά ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μισός Αιγύπτιος και μιλάει τα Αιγυπτιακά μόνο με τον πατέρα του και μια φορά το χρόνο που πάει διακοπές, ας πούμε, στην Αίγυπτο, δεν έχει κανένα πλεονέκτημα από εσάς ή από εμένα όσον αφορά τα κορανικά αραβικά. Και επειδή δεν μπορεί να διαβάσει κορανικά αραβικά, γιατί δεν μπορεί να διαβάσει κορανικά αραβικά, βασίζεται στο τι έχουν γράψει άλλοι άνθρωποι σχετικά με το Κοράνι. Γιατί μπορεί να διαβάσει το Κοράνι, αλλά δεν μπορεί να το κατανοήσει μόνος του. Και εκεί είναι το μεγάλο θέμα. Ότι μόνο ένα 25% του πληθυσμού των μουσουλμάνων σήμερα είναι αραβόφωνοι. Και δεν λέω Άραβες, αραβόφωνοι. Εκ των οποίων ένα 10% καταλαβαίνει, έχει διδαχτεί και έχει μάθει σε βάθος κορανικά, κλασικά, αρχαία αραβικά. Όλοι οι υπόλοιποι, δηλαδή ένα 90% των μουσουλμάνων παγκοσμίως, δεν μπορούν να διαβάσουν το Κοράνι, δεν μπορούν να κατανοήσουν το Κοράνι. Άρα, επειδή υπάρχει αυτή η έλλειψη κατανόησης, από πολύ νωρίς, δημιουργήθηκαν ταφσίρς. Ταφσίρς είναι εξηγήσεις. Άρα, κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να κατανοήσουν το Κοράνι, ή τουλάχιστον είχαν, κάθονται, και γιατί λέω είχαν, είδατε, σας λέω μισά πράγματα και στο μυαλό μου είναι άλλα. Στις μέρες μας πάρα πολλοί που φτιάχνουν ταφσίρ, τα φτιάχνουν βασισμένα σε ταφσίρ παλαιότερα. Άρα σου λέει, διαβάζω το Κοράνι και παίρνω και 5 ταφσίρ από το παρελθόν, από 5 διαφορετικούς αιώνες, και κάθομαι και γράφω το δικό μου ταφσίρ. Που πάλι εκεί ακολουθείται η ίδια λογική, η ίδια τεχνική, η ίδια μεθοδολογία με αυτό που σας είπα ότι κάνω εγώ. Ότι θα διαβάσω το Κοράνι, θα διαβάσω τα χαντίθ, θα διαβάσω τι γράφουν οι σχολάρχες και μετά θα κρίνω. Έτσι λοιπόν δημιουργούνται τα ταφσίρ. Τα ταφσίρ λοιπόν έρχονται να σου εξηγήσουν γιατί το Κοράνι είναι αποσπασματικό, λέει λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, λίγο από παραπέρα. Ειδικά για μας που έχουμε περάσει από το χριστιανισμό και έχουμε μάθει τις βιβλικές ιστορίες. Όταν διάβασα πρώτη φορά το Κοράνι, ήμουν και πού είναι η υπόλοιπη ιστορία. Δηλαδή στην ιστορία του Λότ, ας πούμε, που στη βίβλο έχει μία σελίδα ολόκληρη, στο Κοράνι έχει ένα μικρό απόσπασμα. Και είμαι εγώ και το υπόλοιπο, τι γίνεται. Και εκεί υπάρχει ένα θέμα. Αυτό κρατήστε το, είναι σημαντικό κομμάτι. Γιατί οι περισσότερες ιστορίες που περιλαμβάνονται στο Κοράνι, οι περισσότερες αναφορές στο Κοράνι και η αναφορά, συμπεριλαμβανομένης της αναφοράς για τον Ιησού Χριστό, τα ταφσίρς, οι εξηγήσεις, είναι επηρεασμένες από χριστιανικές διηγήσεις, από ιουδαϊκές διηγήσεις. Κυρίως χριστιανικές, γιατί για το Χριστό μιλάμε στο χριστιανισμό. Έτσι. Και κάτι το οποίο οι άνθρωποι ξεχνούν είναι ότι οι πρώτοι μουσουλμάνοι ήταν όλοι converts, όπως είμαι εγώ, όπως είστε κάποιοι από εσάς. Όλοι. Οι πρώτοι μουσουλμάνοι δεν γεννήθηκαν μουσουλμάνοι, γίνανε. Κάποιοι εξ αυτών ήταν χριστιανοί και γίνανε μουσουλμάνοι. Και εδώ θα πάμε σε ένα άλλο κομμάτι για λίγο. Μικρή παρένθεση. Λεκτική πάλι. Μάλλον όχι, εδώ ταιριάζει. Αυτό λοιπόν να σας πω για τα ταφσίρ. Τα ταφσίρ λοιπόν ήθελαν να εξηγήσουν τις λέξεις στο Κοράνι. Και μια που μιλάμε για λέξεις, μια που μιλάμε για γλώσσα, και θα μιλήσουμε και τώρα γιατί είναι σημαντικό στο Κοράνι, και μια που μιλάμε και για αλόθρησκους, για παράδειγμα χριστιανοί που γίνανε μουσουλμάνοι. Υπάρχουν δύο λέξεις που χρησιμοποιούν πάρα πολύ οι παραδοσιακοί, οι traditionalists ή οι Σουνίτες, για να χαρακτηρίσουν χριστιανούς και Ιουδαίους. Και οι λέξεις είναι, παίρνω άλλο βιβλίο, βλέπετε εδώ πέρα, αν σας δείξω πόσα βιβλία έχω ανοίξει για το βίντεο αυτό. Λοιπόν, οι λέξεις είναι κάφιρ, η μία, και μουσhrikeen, η άλλη. Κάφιρ ενικός, κουφάρ πληθυντικός. Όταν σας λένε αυτές τις λέξεις, σας μεταφράζουν ο άπιστος, infidel στα αγγλικά. Αν όμως πάρουμε αυτό το υπέροχο λεξικό, εδώ, το οποίο όπως το βλέπετε είναι λίγο μπαμπάτσικο, είναι λίγο βαρύ, και το ανοίξουμε και πάμε και βρούμε τη λέξη κάφερ. Θα δούμε ότι, ναι, περιλαμβάνει και τη λέξη άπιστος, αυτός που δεν πιστεύει, αλλά στην πραγματικότητα κάφερ βγαίνει
από τη ρίζα καφαρά. Τώρα, όσοι από εσάς έχετε σπουδάσει αραβικά θα το ξέρετε, εσείς οι υπόλοιποι πολύ γρήγορα θα σας εξηγήσω ότι όλα τα ρήματα στην αραβική γλώσσα έχουν μία βάση 3 γραμμάτων. Μεγάλων γραμμάτων τα λέμε στην αραβική, γιατί υπάρχουν και τα χαρακάτσι, υπάρχουν οι ήχοι που είναι μικρά γράμματα. Και γιατί το λέμε ρίζα? Γιατί είναι σαν ρίζα, είναι σαν δέντρο. Δηλαδή η βάση δημιουργεί όλο το δέντρο. Για παράδειγμα, καταμπα σημαίνει γράφω. Και από εκεί βγαίνει το κιτάμπ, που είναι το βιβλίο. Βγαίνει το μάκταμπα, που είναι ή το γραφείο ή η βιβλιοθήκη. Μάκταμπα σημαίνει και τα δύο. Κάτιμπ. Κάτιμπ είναι ο γραφιάς ή ο συγγραφέας. Άρα βλέπουμε το καταμπα, καταμπ, που είναι η βάση, και από εκεί βγαίνουν όλα τα παράγωγα. Μπορώ να σας πω πάρα πολλά παράγωγα, πάρα πολλές τέτοιες λέξεις, δεν θα το κάνω, δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Πάμε λοιπόν στο καθαρά. Καθαρά, από που βγαίνει το κούφερ, κάφερ, κούφερ και κουφάρ. Είναι καθαρά, σημαίνει να καλύπτω, να κρύψω κάτι. Όταν λοιπόν κρύβεις κάτι, χρησιμοποιείς τη βάση καθαρά. Αν εγώ θέλω να σου πω, κρύψε το κινητό, θα χρησιμοποιήσω τη βάση καθαρά, γιάκφυρου ή κάτι τέτοιο. Τα ρήματα αλλάζουν, όπως και στην ελληνική γλώσσα και στην αραβική αλλάζουν, και έχουμε πάρα πολλές ομάδες ρημάτων στα αραβικά. Έχουμε 13 ομάδες ρημάτων. Στο λεξικό λοιπόν που έχω εδώ, το τεραστίων διαστάσεων, όταν μας εξηγεί τη λέξη καθαρά, τη βάση μάλλον, το root, υπάρχει μια φράση που λέει καφαρα αλάχου, λάχου, δουνούμπαχου. Και η μετάφραση είναι ο Θεός κάλυψε τις αμαρτίες του. Το ρήμα λοιπόν είναι καθαρά, κάλυψε ο Θεός οτιδήποτε, τις αμαρτίες του. Αν κάφαρα ήταν ο άπιστος, κάφαρα αλάχου θα σήμαινε τι? Ο άπιστος Θεός. Δεν βγάζει νόημα. Άρα η λέξη κάφιρ, που σας τη λένε και σας τη μεταφράζουν ως ο άπιστος, δεν σημαίνει άπιστος. Σημαίνει αυτός ο οποίος καλύπτει, αυτός ο οποίος ξέρει την αλήθεια, αυτός ο οποίος ξέρει τι έχει αποκαλυφθεί, για παράδειγμα στο Κοράνι, ή αυτός που ξέρει τι έχει γίνει στο χριστιανισμό και καλύπτει την αλήθεια. Είτε με την έννοια την κρύβει, είτε με την έννοια την αλλάζει. Άρα, εάν κάποιος ο οποίος μιλάει πάρα πολύ καλά τα κορανικά αραβικά, ή μας λέει ότι μιλάει πάρα πολύ καλά τα κορανικά αραβικά, και έρθει και σου πει το Κοράνι λέει ο Ιησούς ανέβηκε στο Θεό, ζωντανός. Στο Κοράνι, και θα το δούμε τώρα, λέει ο Ιησούς ανέβηκε στον Θεό. Δεν λέει πουθενά ζωντανός. Πουθενά. Η λέξη ζωντανός δεν υπάρχει πουθενά. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν αυτομάτως είναι κάφερ. Καφαρά. Καλύπτει την αλήθεια. Την αλλάζει, τη διαστρεβλώνει. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Άλλο παράδειγμα είναι όταν μέσα στο Κοράνι μπορεί να έχει 10 verses, 10 αναφορές για το θέμα, και κάποιος θα διαλέξει μόνο μία ή δύο, θα κρύψει τις υπόλοιπες, γνωρίζοντας ότι ο μέσος Έλληνας ή ο μέσος μη μουσουλμάνος δεν γνωρίζει τις υπόλοιπες, θα τις καλύψει, ούτως ώστε να χρησιμοποιήσει αυτές που αυτός διάλεξε για να υποστηρίξει τη θέση του. Αυτός είναι κάφερ. Και πρέπει να είμαστε, ειδικά εμείς που ασχολούμαστε με αυτό όχι μόνο ως πιστοί αλλά και ως ακαδημαϊκοί. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί σε αυτό. Γιατί έτσι είναι, δεν μπορείς να αλλάζεις, δεν μπορείς να κρύβεις τις μισεσούρες ή να κρύβεις τα μισά πράγματα. Και μόνο αν κάποιος έρθει και σου πει, όπα, αυτό που έκανα εγώ τώρα, το έκανα στο προηγούμενο βίντεο. Άθελά μου, εν τη ρήμη του λόγου. Και ζητώ συγγνώμη. Και γι' αυτό φτιάχνω αυτό το βίντεο. Που είπα ότι κάποιοι μουσουλμάνοι πιστεύουν ότι ο Ιησούς πέθανε φυσιολογικά. Έπρεπε να πω, οι περισσότεροι μουσουλμάνοι πιστεύουν αυτό, οι άλλοι πιστεύουν το άλλο. Άρα, άθελά μου, κάλυψα κομμάτι της αλήθειας. Και εκεί πάει το καφαρά, εκεί πάει η βάση καφαρά. Το άλλο τώρα, το σαρακά, είναι οι πολυθεϊστές, από το οποίο βγαίνουν οι μουσρικίν. So, μουσρικίν, ο καφιρούν, ο καφίρ, κουφάρ. Μουσρικίν είναι αυτοί που πιστεύουν σε παραπάνω από έναν Θεό. Το Ισλάμ μας λέει να πιστεύουμε σε ένα Θεό. Κάποιοι το παίρνουν και το σκέφτονται ότι άρα και οι χριστιανοί που πιστεύουν ότι ο Ιησούς είναι Θεός πιστεύουν σε παραπάνω από ένα Θεό, άρα είναι μουσρικίν. Δεν μπαίνω σε αυτή την συζήτηση, γιατί θα δείτε, γιατί σε λίγο, ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει
το σημερινό topic, αν δεν το έχετε καταλάβει. Δεν έχουμε ξεκινήσει για τον Ιησού. Αλλά πρέπει αυτά να σας τα πω, να τα καταλάβετε, να τα εξηγήσω. Γιατί, για να καταλάβετε πόσο περίπλοκο είναι. Και πόσο. Όποιος έρχεται και σας λέει, το Ισλάμ λέει αυτό. Ή είναι ένα το Ισλάμ. Δεν είναι. Δεν είναι. Πάμε λοιπόν στο θέμα μας τώρα. Ήδη σας έχω πει ότι μέσα στο Κοράνι υπάρχει σούρα που λέει ο Θεός ξεκάθαρα, μας το δηλώνει, δεν σταυρώθηκε ο Ιησούς. Μου πεις πάρα πολύ ωραία, και τι έγινε ο Ιησούς. Τι μας λέει το Κοράνι ότι έγινε, σύμφωνα με τον Ιησού. Εδώ υπάρχει το μπέρδεμα. Στο Κοράνι λοιπόν, θα σας πάω στην σούρα Μαριάμ. Είναι η σούρα η οποία είναι αφιερωμένη στην Παναγία, στη μητέρα του Ιησού. 19 είναι ο αριθμός της σούρας, 33 το εδάφιο το οποίο θα δούμε. 19-33 λοιπόν λέει. Εδώ έχουμε τον ίδιο τον Ιησού να δηλώνει: «Ας έχω ειρήνη την ημέρα που γεννήθηκα, την ημέρα της γέννησής μου, την ημέρα του θανάτου μου και την ημέρα που θα επιστρέψω στη ζωή ή την ημέρα που θα σταλθώ πίσω στη ζωή». Αυτές είναι οι μεταφράσεις. Αυτό λοιπόν έχουμε τον Ιησού να μας δηλώνει την ημέρα της γέννησής μου και την ημέρα του θανάτου μου. Ακριβώς η ίδια φόρμουλα, ακριβώς οι ίδιες λέξεις χρησιμοποιούνται στην ίδια σούρα, 19, εδάφιο 15, όπου έχουμε τον Ζαχαρία, τον πατέρα του Ιωάννη του Προδρόμου, να λέει για το γιο του «Ας είναι ειρήνη πάνω του», στο γιο του, στον Ιωάννη τον Βαπτιστή, τον πρόδρομο, ο πρόδρομος ο βαπτιστής, λέει «Ας είναι ειρήνη επάνω του την ημέρα της γέννησής του, την ημέρα του θανάτου του και την ημέρα που θα επιστρέψει στη ζωή». Κανείς τώρα σε καμία θρησκεία δεν έχει υποστηρίξει ποτέ ότι ο Ιωάννης ο πρόδρομος, ο Ιωάννης ο βαπτιστής, αναλήφθηκε στους ουρανούς ή δεν πέθανε. Έτσι. Όλοι ξέρουμε ότι αποκεφαλίστηκε. Πέθανε. Κανονικότατα. Πέθανε. Τεχνικά πέθανε. Αυτό λοιπόν όσον αφορά τη σούρα Μαριάμ. Εκεί λοιπόν έχουμε τον Ιησού να δηλώνει ακριβώς την ίδια φόρμουλα που δηλώνει και ο Ζαχαρίας για τον Ιωάννη, ότι δηλαδή την ημέρα της γέννησής μου, την ημέρα του θανάτου μου. Καταλάβετε ό,τι θέλετε εσείς. Πάμε στην επόμενη. Σούρα Αλ-Μαΐντα. 5, η σούρα, 17 το εδάφιο. 5-17. Εδώ πέρα υπάρχει. Κάποιοι το διαβάζουν ότι παρουσιάζει το θάνατο του Ιησού και της Παναγίας ως ιστορικά γεγονότα. Θα σας διαβάσω τη σούρα και θα καταλάβετε εσείς. Δεν θα σας πω εγώ τι λέει και τι δεν λέει, γιατί δεν είναι αυτή η δουλειά μου. Και αν ο Θεός, αυτό διαβάζουμε τώρα τη σούρα, και αν ο Θεός επιθυμεί να πάρει τη ζωή από τον Ιησού και τη μητέρα του τη Μαρία και όλη την ανθρωπότητα, ποιος θα του αντισταθεί. Αυτό λέει η σούρα. Και πάλι κάποιοι το θεωρούν ότι είναι η ιστορική επιβεβαίωση του θανάτου της Παναγίας και του θανάτου του Ιησού, γιατί όλοι ξέρουμε ότι η Παναγία πέθανε. Άλλοι λένε ότι είναι υποθετική ερώτηση. Συνεχίζουμε. Στην ίδια σούρα, Αλ-Μαΐντα, σούρα 5, εδάφιο 75. Λέει: «Ο Μεσσίας, ο γιος της Μαρίας, δεν ήταν τίποτε περισσότερο από ένας αγγελιοφόρος προφήτης. Πολλοί αγγελιοφόροι προφήτες ήρθαν και έφυγαν πριν από αυτόν». Η ίδια φόρμουλα χρησιμοποιείται στην σούρα Αλ-Ιμράν 3.144 για τον προφήτη Μωάμεθ. Peace be upon him. Όπου στο Κοράνι λέει: «Ο Μωάμεθ δεν είναι τίποτε παραπάνω από ένας αγγελιοφόρος». Πολλοί αγγελιοφόρος προφήτης του Θεού. Πολλοί αγγελιοφόροι ήρθαν και έφυγαν πριν από αυτόν. Ακριβώς η ίδια λογική. Και όλοι ξέρουμε, στο Ισλάμ είναι αποδεκτό ότι ο προφήτης Μωάμεθ πέθανε. Άρα έχουμε δύο παραλληλισμούς, ο ένας με τον πρόδρομο, ο άλλος με τον Μωάμεθ, που λέει ότι ο Ιησούς έχει ακριβώς την ίδια ακολουθία. Να σας πω λίγο γιατί όταν σας μεταφράζω σας λέω αγγελιοφόρος προφήτης. Η λέξη για το προφήτη, αυτό που μεταφράζουμε ως προφήτης στο Κοράνι, είναι ρασούλ. Και εδώ είναι πάλι η ρίτσα ρασαλ. Ρασαλ σημαίνει να μεταφέρεις. Είναι να ενημερώσεις, να μεταφέρεις. Για παράδειγμα, ρισάλα στα ακαδημαϊκά αραβικά είναι το γράμμα ή το μήνυμα. Ρισάλα. Άρα, ρασούλ είναι αυτός που μεταφέρει το μήνυμα. Ο αγγελιοφόρος. Και γιατί το εξηγώ κυρίως για τους Έλληνες θα βγάλει νόημα. Διότι στην Ελλάδα για εμάς ένας προφήτης είναι κάποιος ο οποίος μπορεί και βλέπει το μέλλον. Προφητεύει. Ας πούμε ο προφήτης Ηλίας ήρθε και είπε τι θα γίνει στα μελούμενα. Και γι' αυτό όταν το μεταφράζω λέω αγγελιοφόρος προφήτης. Για τους Άραβες προφήτης είναι αυτός που μεταφέρει το μήνυμα. Αλλά για εμάς τους Έλληνες προφήτης είναι λίγο διαφορετικό. Και εκεί έγκυται η λεκτική
όχι δυσκολία, δεν θα πω δυσκολία, ιδιαιτερότητα. Το ίδιο πράγμα, αν το πω σε 3 διαφορετικούς ανθρώπους από 3 διαφορετικές γλώσσες, θα το καταλάβουν διαφορετικά. Η λέξη, επαναλαμβάνω, είναι ρασούλ. Ρασούλουλα. Ο αγγελιοφόρος του Θεού. Σύμφωνα με τη βάση, την γραμματική ρασαλά. Γι' αυτό βολεύει να μάθετε αραβικά. Δεν θα τα μάθετε εύκολα, είναι πάρα πολύ δύσκολη γλώσσα. Και δεν θα σας λέω ότι θα μάθετε κορανικά αραβικά. Αλλά εάν δεν μπορείτε να μάθετε αραβικά, μάθετε αγγλικά. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν τώρα να συνεχίσουμε. Έχουμε τελειώσει λοιπόν με τις 2 σούρες, στις οποίες έχουμε δει ότι ο Ιησούς εξισώνεται με τον προφήτη Μωάμεθ και με τον Ιωάννη τον πρόδρομο. Που και οι 2 πεθάνανε, το ξέρουμε. Άρα εκεί εγώ. Να μην το πω, να μην το πω. Αυτό λέει το Κοράνι. Σκεφτείτε εσείς, βγάλετε τα συμπεράσματα. Πάμε στο επόμενο. Συνεχίζουμε, επιστρέφουμε στην Σούρα Αλ-Μαΐντα 5, η Σούρα, εδάφια 116-117. Εδώ πέρα έχουμε μια συνομιλία ανάμεσα στον Ιησού και στον Θεό. Ο Θεός λοιπόν ρωτάει τον Ιησού, στο 116, του λέει, είπες εσύ στον κόσμο, είπες εσύ στους ακολούθους σου, να λατρεύουν τη μητέρα σου και εσένα σαν θεότητες. Και απαντάει ο Ιησούς ότι όχι, φυσικά και δεν το είπα, εσύ ξέρεις καλύτερα από μένα εάν το είπα ή όχι, γιατί εσύ ξέρεις τα πάντα, είσαι ο παντογνώστης. Και συνεχίζει και λέει, για όσο ήμουν ανάμεσά τους, εννοεί τους χριστιανούς, τους ακολούθους του, ήμουν ο μάρτυράς τους, δηλαδή ήμουν αυτός ο οποίος έβλεπα τι κάνουν. Okay? Πώς λέμε, ας πούμε, εμείς στην Ελλάδα στις βαφτίσεις έχουμε τα μαρτυρικά. Ο άλλος είναι μάρτυρας ότι κάποιος έγινε χριστιανός. Με αυτή την έννοια του μάρτυρα, όχι του μάρτυρα που μαρτύρησε, που βασανίστηκε. Για όσο λοιπόν ήμουν ανάμεσά τους, ήμουν μάρτυρας. Αλλά όταν με έκανες ταουαφάνι, κρατήστε αυτή τη λέξη. Τους παρακολουθούσες εσύ. Εδώ η βάση είναι ταουαφά. Του ρήματος. Ταουαφά, η ρίζα αυτή, γιατί αλλάζει. Δηλαδή, ταουαφάνι είναι ο δικός μου. Ή στο τέλος είναι δικός μου. Άμα ήταν για πολλούς, θα ήταν ταουαφάνα, ο δικός μας. Αλλά η ρίζα ταουαφά παρουσιάζεται ταουάφα. Όχι ταουάφα. Παρουσιάζεται 25 φορές στο Κοράνι. 2 αναφέρεται στον Ιησού. Τις υπόλοιπες 23 αναφέρεται σε ανθρώπους, σε άλλες προσωπικότητες και όλα αυτά. Δεν θα σας αναφέρω και τις 23, γιατί θα ξημερώσει ο Θεός την επόμενη μέρα και εγώ ακόμα θα γράφω βίντεο. Εσείς θα έχετε ήδη κοιμηθεί στον καναπέ. Στις υπόλοιπες λοιπόν 23. Θα σας πω μία από τις υπόλοιπες 23 για να καταλάβετε τη βάση της λέξης ταουάφα. Είναι στην Σούρα Αλ-Άραφ. Άραφ σημαίνει γνώση. Okay? Σούρα Αλ-Άραφ είναι η Σούρα 7, το εδάφιο 126, 7-126, όπου η ίδια ρίζα, που εδώ πέρα είναι ταουαφάνα, είναι ο πληθυντικός, εμάς, μεταφράζεται κάνε μας, μιλούν οι μουσουλμάνοι και μιλούν προς το Θεό. Και λέει κάνε μας να ταουαφάνα, να ξεψυχήσουμε, να πεθάνουμε, όντας πιστοί μουσουλμάνοι. Ταουαφά, λοιπόν, ταουαφά, η βάση σημαίνει ξεψυχισμός. Που στα αγγλικά δεν υπάρχει καν, δηλαδή εγώ δεν μπορούσα έναν Άγγλο να πω ξεψυχισμός. Στην Ελλάδα καταλαβαίνετε ότι μπορείτε να το καταλάβετε. Είναι η διαδικασία κατά την οποία η ψυχή αποσπάται από το σώμα, που ουσιαστικά είναι ο θάνατος. Άρα σε όλες τις υπόλοιπες 23 αναφορές, η ρίζα ταουαφά μεταφράζεται αυτός, ο ξεψυχισμός. Το να πάρει ο Θεός την ψυχή κάποιου ή το να κάνει ο Θεός κάποιον να πεθάνει. Στις 2 περιπτώσεις που αναφέρεται στον Ιησού, οι μεταφράσεις των Κορανίων. Να σας πω ότι τα ταφσίρ δεν ασχολούνται πάρα πολύ. Αυτά τα κομμάτια είναι αυτά τα κομμάτια στα οποία το ταφσίρ είναι λίγο. Δεν το είδαμε αυτό. Άστο, μην το συζητήσουμε. Είναι λίγο, το περνάνε έτσι. Κάποιες μεταφράσεις, οι περισσότερες μεταφράσεις που είναι διαθέσιμες, το έχουν μάλλον όχι, με πύρες. Ότι όταν αναφέρεται αυτή η λέξη στους υπόλοιπους σημαίνει ξεψυχισμός, να πάρει την ψυχή, ο Θεός να πάρει την ψυχή, ενώ όταν αναφέρεται στον Ιησού, αναφέρεται στο να πάρει τον Ιησού αυτόν καθεαυτόν, μαζί με το σώμα. Θα μου πεις και γιατί 23 φορές σημαίνει ένα πράγμα και 2 φορές σημαίνει άλλο πράγμα. Θα σας το εξηγήσω αργότερα γιατί. Σημασία έχει το ρήμα, να ξέρετε ποιο είναι το ρήμα που έχει χρησιμοποιηθεί. Ταουαφά. Που είπαμε στις 23 φορές σημαίνει να πάρεις την ψυχή. Και μάλιστα ο Χαλίμ, αυτός που έχει γράψει αυτό εδώ το βιβλίο,
στο δικό του Κοράνι. Το μεταφράζει κανονικά, το μεταφράζει... Πού τον έχω... Ωραία. Είναι η εξαίρεση και το μεταφράζει όταν πήρες την ψυχή μου. Έτσι. Όλοι οι υπόλοιποι το μεταφράζουν ως όταν με πήρες. Δεν λένε ότι δεν είναι η ψυχή. Λένε όταν με πήρες. Και αφήνουν να εννοηθεί ότι εννοεί τον Ιησού με το σώμα. Αλλά το αφήνουν να εννοηθεί. Είναι, σας λέω, ένα σημείο το οποίο συνήθως τα ταυσίρις είναι λίγο... Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Δεύτερη, ναι, σας είπα την πρώτη σούρα σχετικά με τον Ιησού που είναι το Τάου Αφά, okay? Η δεύτερη σούρα είναι στη σούρα Αλ-Ιμράν, 3.55, ψάξτε το, όπου ο Θεός απευθυνόμενος στον Ιησού του λέει «Ω Ιησού, εγώ ο ίδιος θα πάρω την ψυχή σου, inni mutawafika». Κα στο τέλος σημαίνει δική σου όταν μιλάμε σε αρσενικό. inni mutawafika, εγώ θα πάρω την ψυχή σου, εγώ θα σε ξεψυχήσω και θα σε υψώσω προς εμένα. Wa ραφιούκα. Wa σημαίνει και, ραφιούκα, εσένα, αρσενικό, είναι το εξυψώσω. Άρα, αν ο Θεός ήθελε να πει μες στο Κοράνι ότι ο Ιησούς υψώθηκε, σηκώθηκε, ascended στον ουρανό, θα χρησιμοποιούσε το ραφά. Δεν θα χρησιμοποιούσε το ρήμα που έχει ήδη χρησιμοποιήσει, τα ουάφα. Είναι άλλη ρίζα. Αλλά τέλος πάντων, σας αφήνω να το καταλάβετε μόνοι σας. Αυτό όσον αφορά το ποια ρίζα υπάρχει μέσα στο Κοράνι. Τι λέει το Κοράνι. Όχι οι εξηγητές του Κορανίου. Το Κοράνι. Από εκεί και πέρα έχουμε πάρα πολλούς εξηγητές. Υπάρχει ο Ταμπάρι που πέθανε το 310, Ισλαμικό 310, 923 χριστιανικό. Υπάρχουν πάρα πολλά. Υπάρχει ο Ζαμαχσάρι, ο οποίος χριστιανικό ημερολόγιο το 1373 πέθανε. Όλοι αυτοί λοιπόν μας εξηγούν, δεν αναφέρονται καθόλου στις σούρες που χρησιμοποιείται το Τάουαφα, που σημαίνει ξεψυχισμός. Αναφέρονται στις σούρες που λέει ότι ο Ιησούς δεν πέθανε ή ότι έτσι, η πρώτη σούρα που σας ανέφερα, που έλεγε ότι ο Ιησούς δεν πέθανε, αλλά έτσι φάνηκε. Ακόμα και στους Αποστόλους δηλαδή, ακόμα και στους ακολούθους του, έτσι φάνηκε. Και μας δίνουν πάρα πολλές παραδόσεις, 9 παραδόσεις κατά τις οποίες μόνο ένας μαθητής πήρε τη μορφή του Ιησού, άλλες 2 παραδόσεις που όλοι πήραν τη μορφή του Ιησού και υπήρξε μια αναστάτωση, αλλά δεν αναφέρονται καθόλου οι εξηγητές στο τι έγινε ακριβώς στον Ιησού. Θα μου πεις τώρα και τα χαντίθ. Τι λένε τα χαντίθ. Βεβαίως να σας πω τι λένε τα χαντίθ. Υπάρχει μόνο ένα χαντίθ. Υπάρχουν πολλά χαντίθ σχετικά με τον Ιησού. Τα περισσότερα είναι χαντίθ τα οποία ο προφήτης Μωάμεθ όταν πήγε στους ουρανούς και έκανε μια επίσκεψη στους ουρανούς, συνάντησε τον Ιησού, μας λέει πώς ήταν η μορφή του, πώς ήταν τα μαλλιά του, τέτοιου είδους παραδόσεις. Παράδοση σχετικά με το θάνατο του Ιησού υπάρχει μόνο μία χαντίθ, που είναι Σαχίχ Μπουχάρι, ο τρίτος τόμος, βιβλίο 43 και το νούμερο του χαντίθ είναι 656. Εδώ πέρα λοιπόν ο Αμπού Χουρέιρα μας έχει δώσει αυτό το χαντίθ. Και γιατί είναι σημαντικό να ξέρουμε για τον Αμπού Χουρέιρα. Θα σας το πω μόλις τελειώσω με το χαντίθ. Ο Αμπού Χουρέιρα λοιπόν λέει, ο Απόστολος του Θεού είπε, η ώρα δεν θα εγκαθιδρυθεί, δεν θα υπάρξει, και όταν λέμε η ώρα εννοούμε η ώρα της κρίσεως, η μέρα της κρίσεως, η μέρα που θα... Η Δευτέρα Παρουσία που λέμε, δεν είναι Δευτέρα Παρουσία, αλλά το αντίστοιχο της Δευτέρας Παρουσίας στο χριστιανισμό, για να το καταλάβετε. Η ώρα λοιπόν δεν θα εγκατασταθεί μέχρι ο γιος της Μαρίας να κατέβει ανάμεσά σας ως δίκαιος ηγέτης, θα σπάσει τον σταυρό, θα σκοτώσει τα αργουρούνια και θα σταματήσει, θα κάνει το τζιζίγια, είναι ένας φόρος στο Ισλάμ, το τζιζίγια τάξη να μην υπάρχει. Τα χρήματα θα υπάρχουν σε ευθονία και ως εκ τούτου κανένας δεν θα χρειάζεται
να έχει... Είναι το charity που δίνουμε στο Ισλάμ. Δηλαδή στο Ισλάμ δίνεις τζιζίγια, δίνεις charity στους φτωχούς, στους ορφανούς, σε αυτούς τους ανθρώπους. Θα έρθει λοιπόν ο Ιησούς, θα υπάρχουν χρήματα σε αυθονία και έτσι κανείς δεν θα χρειάζεται πλέον charity, δεν θα χρειάζεται αγαθοεργία. Αυτό είναι το μοναδικό χαντίθ το οποίο αναφέρεται στον Ιησού σε σχέση με το τι έγινε στον Ιησού. Επειδή λοιπόν λέει ότι, το χαντίθ εδώ πέρα λέει ότι ο γιος της Μαρίας θα κατέβει ανάμεσά σας ως ηγέτης, το καταλαβαίνουν ή το χρησιμοποιούν πάρα πολλοί traditionalists ή άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν τη γενική πεποίθηση, έχουν τη γενική πεποίθηση ότι αυτό επιβεβαιώνει ότι ο Ιησούς ανέβηκε με το σώμα του και θα κατέβει με το σώμα του. Έτσι το καταλαβαίνουν, έτσι το κατανοούν κάποιοι ουλαμάδες. Και από εκεί και πέρα όλοι οι υπόλοιποι πιστοί ακολουθούν αυτούς τους ουλαμάδες. Εγώ προσωπικά, και να με συγχωρήσει ο Θεός άμα κάνω λάθος, από εσάς τους ανθρώπους δεν ζητάω συγχώρεση, γιατί είμαι ένας άνθρωπος κι εγώ, δεν θα ακολουθήσω κάτι που είπαν οι ουλαμάδες. Δηλαδή, ακόμα και εδώ στο χαντίθ, εγώ δεν βλέπω ξεκάθαρα ότι ο Ιησούς αναλήφθηκε στους ουρανούς με το σώμα του. Δεν το έχω δει πουθενά στο Κοράνι. Στο Κοράνι πουθενά δεν υπάρχει η λέξη ζωντανός. Πήγε στο Θεό ζωντανός. Και είναι απλά η εξήγηση. Δηλαδή, η λέξη ταουάφα, κάποιοι αντί για να του πούνε θα πάρω την ψυχή σου, λένε θα σε πάρω ή θα σε ανεβάσω σε εμένα. Αλλάζουν τη μετάφραση του ταουάφα. Ενώ σε όλες τις υπόλοιπες αναφορές το έχουν ως πεθάνω, ξεψυχήσω, επί του Ιησού το κάνουν θα σε πάρω ή ξέρω εγώ θα ανέβω στο Θεό όταν μιλάει ο Ιησούς. Πουθενά όμως μέσα στο Κοράνι δεν υπάρχει λέξη ζωντανός. Πουθενά. Και όσοι το προσθέτουν, το κάνουν είτε θελημένα, που αυτό είναι αμαρτία, είτε κατά λάθος γιατί έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους την εσχατολογία του Ισλάμ. Και θα σας μιλήσω τώρα για την εσχατολογία. Θα σας εξηγήσω γιατί δημιουργείται όλο αυτό το πρόβλημα με τον Ιησού. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το έχουμε όλοι μας. Δηλαδή, εγώ όταν μπήκα στο Ισλάμ ή όταν ξαναδιαβάζω το Κοράνι, αυτό που σας έλεγα πριν από λίγο, διάβαζα αποσπασματικά βιβλικές ιστορίες μέσα στο Κοράνι και ήμουν του στυλ που είναι η υπόλοιπη ιστορία. Και αναπόφευκτα συμπλήρωνα τα κομμάτια από τη μνήμη μου. Δηλαδή, θα διάβαζα μια φράση για τον Λότ ή για τον Αβραάμ, αλλά επειδή ήξερα και τα άλλα 35 κομμάτια από τη βίβλο, τα οποία δεν υπήρχαν μέσα στο Κοράνι, η πρώτη μου αντίδραση, η πρώτη μου φυσική αντίδραση ήταν να φέρω τα υπόλοιπα κομμάτια από το χριστιανικό μου παρελθόν και να τα κολλήσω. Μου πεις αυτό ήταν λάθος. Ναι, μωρέ, λάθος ήταν, το κατάλαβα μετά. 15 χρόνια πριν που το ξεκίνησα, ήταν το φυσιολογικό. Είναι πώς όταν βρίσκουμε μια αρχαία τοιχογραφία, στην πραγματικότητα δεν βρίσκουμε όλη τη τοιχογραφία. Βρίσκουμε κομματάκια, οι αρχαιολόγοι βάνουν τα κομματάκια εκεί που πιστεύουν ότι ταιριάζουν και χρωματίζουν το υπόλοιπο για να έχεις εσύ, ο μέσος επισκέπτης του μουσείου, να έχεις μια πλήρη εικόνα για να μπορείς να θαυμάσεις το δοξασμένο παρελθόν. Αλλά το 90% της ζωγραφιάς που βλέπεις είναι αυτό που φαντάστηκαν οι αρχαιολόγοι ότι ήταν η ζωγραφιά. Okay. Βάσει δική τους γνώσης, βάσει κάποιων πηγών που κάποιος σε ένα κείμενο μέσα είχε περιγράψει αυτή τη ζωγραφιά ή οτιδήποτε. Κάπως έτσι γίνεται και η αναδομή, να το πούμε έτσι, αναδόμηση των βιβλικών ιστοριών και του Κορανίου. Και αφού σας έχω, φαντάζομαι, έχετε ζαλιστεί μέχρι τώρα, αλλά πρέπει να το κάνω. Συγγνώμη, αλλά πρέπει. Πάμε τώρα να δούμε γιατί το κάνουν αυτό. Γιατί οι ουλαμάδες μέσα από το Κοράνι προσπαθούν να αλλάξουν, δηλαδή βλέπουμε μεγάλη προσπάθεια, να αλλάξουν ακόμα και τη ρίζα της λέξης, το νόημα της λέξης, μόνο και μόνο για να ταιριάζει στα δικά τους, σε αυτό που θέλουν να πούνε. Τι θέλουν να πούνε, γιατί τόσο μεγάλη εναντίωση, εκτός από τον Αμπτουλ Χαλίμ. Γιατί υπήρχε μία ιστορία εσχατολογική, την οποία μου αναφέρει και ο χρήστης εδώ στο μήνυμα. Όχι μήνυμα, συγγνώμη, στο σχόλιο. Ωραία. Ο χρήστης λοιπόν εδώ πέρα μου λέει ότι θα έρθει να πολεμήσει τον Αντίχριστο Ντατζάλ. Ο Αντίχριστος, το αντίστοιχο του Αντίχριστου στο Ισλάμ λέγεται Ντατζάλ, Αλ-Ντατζάλ. Η ιστορία του Αλ-Ντατζάλ είναι μια ιστορία την οποία εγώ προσωπικά ήρθα σε επαφή μαζί της πρώτη φορά στη ζωή μου πριν από μερικούς μήνες. Όταν είχα πάει σε ένα μόσκ, σε ένα τζαμί για να προσευχηθώ και ήταν η χούντμπα, ήταν η ιστορία της ημέρας, ήταν το κήρυγμα της ημέρας και το κήρυγμα της ημέρας μιλάει για τον Αλ-Ντατζάλ. Και θυμάμαι ότι ήμουν του στυλ, τι λέει, τι είναι αυτό, γιατί.
Γιατί στο Κοράνι δεν αναφέρεται πουθενά ο Αλ-Ντατζάλ. Πουθενά. Αναφέρεται σε κάποια χαντίθ. Αλλά και πάλι, στα χαντίθ. Ψέματα. Πριν πάμε εκεί. Όχι ψέματα, αλήθεια. Απλά θυμήθηκα ότι δεν σας είπα για τον Αμπού Χουρέιρα. Ο Αμπού Χουρέιρα, λοιπόν, που σας είπα ότι γιατί είναι σημαντικό να ξέρουμε για τον Αμπού Χουρέιρα, που είναι αυτός ο οποίος μας έχει δώσει το χαντίθ του προφήτη, που λέει ότι ο Ιησούς, όχι δεν λέει ο Ιησούς, λέει ο γιος της Μαρίας, θα κατέβει από τους ουρανούς ανάμεσα σας σαν δίκαιος ηγέτης. Ο Αμπού Χουρέιρα, λοιπόν, ήταν companion, έζησε μαζί με τον προφήτη. Όσον αφορά όμως το κατά πόσο τα χαντίθ που μας λέει είναι reliable ή όχι, ο ίδιος ο Μπουχάρι, η πηγή που σας είπα, πηγαίνετε στο τάδε Μπουχάρι, είναι στο τάδε βιβλίο, υπάρχει αυτό. Ο Μπουχάρι λοιπόν μας λέει ότι ο Αμπού Χουρέιρα ήταν κάποιος άνθρωπος ο οποίος είχε αλλάξει, είχε μπει στο Ισλάμ, δεν γεννήθηκε στο Ισλάμ και μάλιστα πέρασε μόλις 2 χρόνια και 3 μήνες με τον προφήτη. Ήταν λοιπόν, το γνώρισε τον προφήτη στα τελευταία του προφήτη, στα τελευταία 2 χρόνια της ζωής του. Δεν είναι ένας άνθρωπος όπως ο Άλι, ας πούμε, που τον ήξερε όλη του τη ζωή. Περίπου λοιπόν, ο Αμπού Χουρέιρα είχε 7 χαντίθ, θα μπορούσε να απομνημονεύσει 7 γεγονότα από τη ζωή του προφήτη, σε αντίθεση με έναν μέσο, οποιοδήποτε άλλο μέσο, companion, ο οποίος ήταν γνωστό ότι μπορούσαν να απομνημονεύσουν μερικές χιλιάδες γραμμές. Okay. Σε πάρα πολλά narrations, γιατί έχουμε αρκετά narrations από τον Αμπού Χουρέιρα, σε πάρα πολλές μεταφορές γεγονότων ή λεγόμενων των χαντίθ. Αν δεν ξέρετε τι είναι τα χαντίθ, πηγαίνετε στο 3ο βίντεο, νομίζω, που λέω για τα χαντίθ. Έχω ένα ολόκληρο βίντεο, δεν μπορώ να βάλω και τα χαντίθ εδώ. Ο Αμπού Χουρέιρα λέει ότι κάποιος του είπε ότι ο προφήτης είπε. Και όταν λέει κάποιος του είπε, δεν μας εξηγεί ποιος κάποιος. Που αυτό αυτόματα σπάει την αλυσίδα. Πηγαίνετε στο άλλο βίντεο να δείτε τι είναι η αλυσίδα. Απλά ο λόγος που ο Αμπού Χουρέιρα έχει μπει, σαν προσωπικότητα ήταν αξιοθαύμαστος, είχε κάνει, ήταν στρατιωτικός, έκανε ουσιαστικά, ήταν στο στρατό, έκανε πολέμους. Εκεί ήταν που είχε τη μεγάλη του δόξα, να το πούμε έτσι. Ο λόγος που έχει μπει μέσα στα χαντίθ είναι γιατί αυτομάτως όλοι οι άνθρωποι που ζήσανε έστω και μία μέρα, μία εβδομάδα, να ζήσανε δίπλα στον προφήτη ή να περπατήσανε δίπλα στον προφήτη. Γιατί μην φανταστείς ότι δεν ζούσαν 24 ώρες 24 ώρες με τον προφήτη. Έτσι. Τουλάχιστον όχι όλοι. Γιατί ήταν αδύνατον. 300 νοματέοι γύρω από τον προφήτη δεν γίνεται. Αλλά και μία εβδομάδα κάποιος να είχε ζήσει στην παρουσία του προφήτη όταν ο προφήτης ήταν ζωντανός, αυτομάτως στην μεθοδολογία των χαντίθ, στην επιστήμη των χαντίθ, για την επιστήμη τα χαντίθ, θεωρείται αξιόπιστη πηγή. Αλλά ξέρουμε ότι πολλές φορές ο Αμπού Χουρέιρα ήταν κάποιος μου είπε ότι ο προφήτης είχε πει αυτό. Άρα το μοναδικό χαντίθ που έχουμε που θα μπορούσε να συσχετιστεί με το εάν ο Ιησούς πέθανε ή όχι είναι από τον Αμπού Χουρέιρα και δεν λέει τίποτα ξεκάθαρο. Δηλαδή δεν λέει ξεκάθαρα ότι ο Ιησούς δεν πέθανε. Αφιέται στη δική μας διακριτική ευχέρεια. Και τώρα πάμε σε αυτό που σας έλεγα, ότι υπάρχει η εσχατολογία του Αλ-Ντατζάλ. Αυτή η ιστορία ήταν μια προφορική διήγηση που υπήρχε. Και να μου πεις γιατί. Γιατί όλες οι θρησκείες έχουν έναν κακό στο τέλος, ο οποίος θα φέρει και την ημέρα της κρίσεως, είναι η μέρα που... Ξέρετε τώρα, δεν μπορώ να σας το εξηγήσω κοινωνιολογικά. Αλλά όλες οι θρησκείες έχουν μια τέτοια ιστορία. Όλες οι θρησκείες έχουν μια μάχη του καλού με το κακό. Αυτή λοιπόν η ιστορία είναι μέσα στο... δεν είναι μέσα, ενυπάρχει στο Ισλάμ. Με ποια έννοια? Ότι είναι μια ιστορία την οποία πίστευαν οι άνθρωποι στους οποίους αποκαλύφθηκε το Κοράνι. Και μην ξεχνάμε, ακόμα και ο προφήτης ο ίδιος. Πεις πει από η αποκάλυψη του Κορανίου γίνεται όταν ήταν 40 χρονών. 45. Θα σας γελάσω και δεν το θέτε. Μέχρι τότε ακολουθούσε άλλη θρησκεία. Το έχουμε ξαναπεί. Πηγαίνετε στο βίντεο για τον Μωάμεθ. Τον προφήτη Μωάμεθ. Εκεί σε εκείνο το βίντεο. Άρα είχε ήδη εντυπώσεις κοινωνιολογικές. Είχε ήδη κάποιες ιστορίες οι οποίες υπήρχαν. Και στο χριστιανισμό ήδη ξέρουμε ότι υπάρχει αυτή η μάχη, ότι θα έρθει ο Αντίχριστος και θα κατέβει ο Χριστός και θα γίνει αυτή η μάχη. Αυτό λοιπόν το narration
είναι πάρα πολύ κοντά στην εσχατολογική ιστορία του Ισλάμ, όπου ο Ιησούς πάλι θα κατέβει και θα πολεμήσει με τον Αντίχριστο, ο οποίος Αντίχριστος θα έχει ένα μάτι και θα είναι πάρα πολύ δημοφιλής. Οι περισσότεροι μουσουλμάνοι Σουνίτες πιστεύουν ότι θα έρθει κάπου από το Ιράν ή από εκείνα τα μέρη. Δεν θα σας πω την ιστορία, την εσχατολογία του Ισλάμ, γιατί θέλει 5 ώρες. Αλλά για να υποστηριχθεί αυτό, ότι ο Ιησούς θα κατέβει και θα πολεμήσει τον Αντίχριστο, είτε ηθελημένα, είτε αθέλητα, επειδή αυτή ήταν η πεποίθηση, αυτό που λέμε tacit knowledge, μια γνώση την οποία την έχεις αλλά δεν ξέρεις γιατί την έχεις. Οι σχολάρχες, που ήταν άνθρωποι, με όλες τις ιδιαιτερότητες και όλες τις αδυναμίες των ανθρώπων, μπήκαν σε ιδιαίτερο κόπο να εξηγήσουν το Κοράνι με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να υποστηρίζει την εσχατολογία. Γιατί άμα λέγανε ξεκάθαρα ότι ναι, τάουαφα σημαίνει θάνατος, μετά θα σου λέγανε καλά και πώς θα κατέβει ο Ιησούς να παλέψει με τον Αντίχριστο. Αυτό λοιπόν είναι το τι συμβαίνει τι υπάρχει στο Κοράνι για τον Ιησού και τι υπάρχει στα Χαντίθ. Και μέχρι τώρα είμαι σίγουρη ότι σας έχω χάσει. Ότι δεν ξέρετε τι συζητάμε σήμερα. Για να σας πω λοιπόν τι συζητάμε σήμερα. Οι περισσότεροι, αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του ότι ο λαός, ο όχλος, η μάζα πιστεύει κάτι, το οποίο όμως αν πιάσεις εσύ τον οποιονδήποτε φίλο σου μουσουλμάνο και του πες για πες μου ακριβώς που μες στο Κοράνι δείχνει ότι ο Ιησούς ανελήφθηκε στους ουρανούς, δεν θα ξέρει να στο υποστηρίξει, γιατί δεν αναφέρεται πουθενά στο Κοράνι. Είναι μια γνώση που έχει περάσει από ανθρώπους σε ανθρώπους. Οι ουλαμάδες το περάσανε στον απλό λαό. Και ήδη σας έχω εξηγήσει από το ξεκίνημα του βίντεο πόσο δύσκολο είναι. Αν με παρακολουθείτε ακόμη, μπράβο σας, εννοώ νοητικά, αν δεν έχετε χάσει τη ροή. Για να σας πάρω εγώ αυτά τα 10-20 λεπτά που σας είπα για το Κοράνι και όλα αυτά, μου πήρε πολύ καιρό. Γιατί πρέπει να βρω το Κοράνι, πρέπει να βρω ταφσίρς και δεν μπορώ να βρω ένα ταφσίρ, πρέπει να βρω 4-5-6 για να κάνω σύγκριση. Να δω τι έχουν πει οι διάφοροι ουλαμάδες. Μετά πρέπει να ψάξω να καταλάβω γλωσσικά. Είδατε, ανοίγω dictionaries, ανοίγω λεξικά, πάω και βρίσκω τι σημαίνουν οι ρίζες της γλώσσας για να μπορώ να καταλάβω τη λέξη. Μετά από αυτό πρέπει να πάω να δω τι υπάρχει στα Χαντίθ. Μετά πρέπει να πάω να δω ποιος έφερε το Χαντίθ. Πόσο αξιόπιστο είναι το Χαντίθ. Έπρεπε μετά να καταλάβω, να το συνδέσω ότι γιατί φτάνει σε αυτό το σημείο. Συνειδητοποιήσω ότι δεν γίνεται 23 φορές να μου το μεταφράζεις ή να μου το ερμηνεύεις ως θάνατος και 2 φορές να μου το ερμηνεύεις ανέβηκε στους ουρανούς. Που και αυτό θα μπορούσε να μεταφραστεί θάνατος. Έτσι, έχουμε πολλές λέξεις να μεταφράσουμε το θάνατο. Λέμε κοιμήθηκε, ειδικά για τους ιερωμένους στην Ελλάδα. Δεν λέμε ποτέ ένας δεσπότης πέθανε, λέμε κοιμήθηκε. Δεν το παίρνουμε όμως κυριολεκτικά ότι κοιμήθηκε και τον πάντο ξυπνήσω σε ένα 8ωρο. Κοιμήθηκε. Κοιμήθηκε για πάντα. Okay? Αλλά δεν λέμε πέθανε, λέμε κοιμήθηκε. Ξεψύχησε. Τον πήρε ο Θεός. Πόσες φορές λέμε στην ελληνική γλώσσα ότι τον πήρε ο Θεός και ξεκουράστηκε. Δεν σημαίνει τον πήρε με τα κόκαλα και με τη σάρκα. Τον πήρε και τον πήγε βόλτα. Την ψυχή του πήρε. Άρα ακόμα και αυτό, ακόμα και αν πάρουμε το ταουάφα σχετικά με τον Ιησού, ότι σημαίνει τον πήρε ο Θεός ή τον πήρε κοντά του. Ποιος μας εμποδίζει να κατανοήσουμε ότι τον πήρε ως ψυχή και όχι ως σώμα. Δηλαδή η ελληνική γλώσσα βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό, γιατί στην αγγλική είναι λίγο δύσκολο να το μεταφράσεις. Αλλά η ελληνική γλώσσα βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Γιατί λοιπόν οι σχολάρχες μπήκανε σε αυτό τον πόνο και επιμένουν τόσο πολύ να αρνούνται σε αυτές τις δύο περιστάσεις την ίδια ρίζα, την ίδια βάση? Γιατί υπάρχει η εσχατολογία. Και έπρεπε να πάω να ψάξω να βρω την εσχατολογία και μετά τις ρίζες της εσχατολογίας. Που σημαίνει ότι έχει έρθει η ώρα της βραδινής προσευχής. Που σημαίνει ότι πρέπει να κλείσω γρήγορα το βίντεο για να πάω να προσευχηθώ. Για να σας κλείσω. Και δεν ξέρω καν πόση ώρα είμαι εδώ και μιλάω. Και δεν ξέρω πόση ώρα θα πρέπει να βάλω subtitles. Δεν είμαι αυθεντία, δεν υποστηρίζω ποτέ ότι είμαι αυθεντία. Το γλωσσικό μου ατόπιμα, ευχαριστώ τον χρήστη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι σίγουρη ότι θα το δεις. Τι βλέπεις όλα τα βίντεο. Σε ευχαριστώ που με επανέφερες και έκανα αυτό το βίντεο. Για να εξηγήσω. Ναι, οι περισσότεροι μουσουλμάνοι πιστεύουν λοιπόν ότι ο Ιησούς έχει ανέβει στον ουρανό με το σώμα του. Μέσα από τις πηγές αυτό δεν φαίνεται πουθενά. Δεν έχουμε καμία πηγή να το επιβεβαιώνει. Ίσα-ίσα μέσα από τις πηγές και μέσα από τη χρήση του ρήματος βλέπουμε πόσο οι άνθρωποι
μπήκανε σε ιδιαίτερα μεγάλο κόπο να υποστηρίξουν κάτι διαφορετικό μόνο στην περίπτωση του Ιησού. Δεν θα σας πω τι να πιστέψετε και τι να μην πιστέψετε, γιατί δεν θα σας πω τι πιστεύω εγώ. Γιατί το τι πιστεύω εγώ σαν μουσουλμάνα, σαν πιστή, είναι δική μου υπόθεση με το Θεό. Σαν ακαδημαϊκός θα σας δώσω τα στοιχεία και από εκεί και πέρα βγάλετε μόνοι σας τα συμπεράσματα. Χρειάζεται κριτική σκέψη. Στο Ισλάμ, να ξέρετε, στο Ισλάμ, ωραία. Οι σχολάρχες, οι περισσότεροι σχολάρχες μας έχουν πει ότι όταν διαβάζετε τα έργα μου, μην κάνετε πιστή αντιγραφή. Κάποιοι, και το καταλαβαίνω γιατί αν πρέπει να δουλεύεις 9 με 5 και μετά πας σπίτι και έχεις να μαγειρέψεις, να καθαρίσεις, να δεις και τα παιδιά και να κοιμηθείς και αύριο το πρωί πάλι την ίδια ρουτίνα, δεν έχεις το χρόνο. Ας πούμε, εμένα μου έχει πάρει 3 μέρες να κάτσω να ετοιμάσω μόνο αυτό το υλικό. Και εμένα που λόγω γιορτών και όλα αυτά έχω όλη την ημέρα ελεύθερη και επίσης είμαι και ερευνήτρια, δηλαδή είναι η δουλειά μου. Εγώ ξέρω πώς από τη μία πηγή να πάω στην άλλη και τι ονόματα να ψάξω και τι ημερομηνίες και περίπου τι όρους. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι ερευνητής, δεν είναι ακαδημαϊκός, του είναι εξαιρετικά πιο δύσκολο. Άρα καταλαβαίνω τον κόσμο που προτιμάει και τους μουσουλμάνους, γιατί ο φίλος που μου στέλνει τα σχόλια στο YouTube είναι μουσουλμάνος. Παραδοσιακός, traditionalist. Διαφωνούμε σχεδόν στα πάντα. Αλλά κάποιοι άνθρωποι είναι το στυλ ότι δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ να μπαίνω σε αυτό το λαβύρινθο. Τι έχουν πει οι περισσότεροι, ότι αυτό συμβαίνει, αυτό θα πιστεύω κι εγώ. Εγώ είμαι λίγο διαφορετικός σαν άνθρωπος και ανέκαθεν μου έτσι. Δεν είμαι μόνο στο Ισλάμ, στα πάντα μου είμαι έτσι. Αν θα μου πεις κάτι, θα σου πούνε και γιατί. Θα πρέπει να μου το επιβεβαιώσεις, θα πρέπει να μου το. Άμα απλά μου πεις κάτι, δεν το δέχομαι. Αλλά αυτό είμαι εγώ. Μπορεί να κάνω λάθος. Ο Θεός να με συγχωρέσει άμα κάνω λάθος. Όσον αφορά το σχόλιο και την κριτική. Όχι τα δέχομαι, τα θέλω. Γιατί, ναι, μαθαίνω μέσα από αυτό. Και ο δικός μου σκοπός πάνω απ' όλα, σαν Σοφία, το μεγαλύτερο πάθος μου είναι να μαθαίνω. Και μια κριτική η οποία γίνεται με καλή πίστη, με καλό τρόπο, δηλαδή όταν κάποιος έρθει και θα μου πει δεν ξέρεις τι λες γιατί είσαι άχρηστη, γιατί είσαι τελείως άσχετη με αυτά που λες. Αυτό δεν είναι κάποιο argument. Δεν μου έχεις πει κάτι, απλά με έβρισες. Άρα αυτό δεν είναι κριτική, είναι προσβολή. Ή αν κάποιος έρθει και μου πει αυτά που λες είναι άτοπα γιατί δεν φοράς hijab και δεν καλύπτεις το λαιμό σου. Σήμερα δεν θα πάμε για ψάρεμα γιατί έχουμε μακαρόνια με κιμά. Τι σχέση έχει τώρα με το άλλο. Αυτό πάλι δεν είναι δομημένη κριτική. Δεν είναι σοβαρή κριτική. Ένας άνθρωπος σαν αυτό που ήρθε και μου είπε ότι κάτσε λίγο, λάθος τα λες. Οι περισσότεροι πιστεύουν αυτό και αυτό. Αυτό είναι δομημένη κριτική και τη δέχομαι και την αγαπώ πάρα πολύ και τη θέλω, τη χαίρομαι. Το βίντεο είναι τόσο μεγάλο και οι λεπτομέρειες στις οποίες μπήκα τελείως άχρηστες στους περισσότερους από εσάς, μόνο και μόνο για να σας δείξω πως η κάθε μία λεπτομέρεια μπορεί να οδηγήσει σε ένα ολόκληρο ταξίδι. Το βίντεο στο οποίο έκανα αυτή την αναφορά, ο σκοπός του βίντεο ήταν να εξηγήσω εάν και κατά πόσο οι μουσουλμάνοι μπορούν να εύχονται στους χριστιανούς και να γιορτάζουν μαζί με τους χριστιανούς. Και μάλιστα κάτω από το βίντεο έχω βάλει και το link από το Al-Azhar, που το Al-Azhar κάθε χρόνο το κάνει, το έκανε και φέτος. Βγαίνει και λέει ότι γι' αυτό και αυτό το λόγο, ναι, να συμμετέχετε στους εορτασμούς, ναι, να εύχεστε στους χριστιανούς. Άρα δεν είναι η προσωπική μου άποψη. Είναι μια άποψη που ακόμα και το Al-Azhar έχει. Άρα αυτού του είδους την κριτική τι θέλω. Στο βίντεο δεν θα μπορούσα να μπω σε τόσο μεγάλες λεπτομέρειες για τον Ιησού, γιατί οι περισσότεροι μουσουλμάνοι το πιστεύουν, αλλά σε τι βάση. Το πιστεύουν γιατί κάποιοι ουλαμάδες τους το είπανε. Okay? Οι Αχμαντίγιας είναι που είναι του στυλ ότι όχι, πέθανε. Ο άνθρωπος πέθανε, ήταν προφήτης. Και ίσως δεν αρέσει και στους χριστιανούς να το ακούνε, γιατί ο χριστιανός ζει με τη λογική ότι ο Ιησούς είναι θεότητα και ότι φυσικά δεν πέθανε για την θεότητα. Παρότι που και στο χριστιανισμό, αν πάρουμε τη βίβλο, αν πάρουμε το χριστιανισμό, ο Ιησούς πέθανε και 3 μέρες μετά αναστήθηκε. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Μην το συζητήσουμε. Τι θέλω να πω. Ναι, δεν θα μπορούσα να πω σε τέτοιες λεπτομέρειες. Και εγώ, σαν Σοφία, ποτέ δεν θα σας πω ότι αυτό είναι, εάν εγώ προσωπικά δεν είμαι πεπισμένη ότι αυτό είναι. Αλλά καταλαβαίνετε ότι τέτοιες λεπτομέρειες που μπορούν να μου πάρουν 1 ώρα βίντεο, υπάρχουν στα πάντα στο Ισλάμ. Στα πάντα! Και δεν μπορώ να μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί εγώ δεν είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θα σας πω, εντάξει, η μία αυτή σούρα λέει αυτό, άρα αυτό είναι. Όχι. Υπάρχουν 7 σούρες. Πρέπει να σας τις πω όλες. Πρέπει να σας εξηγήσω λεκτικά τις ρίζες. Πρέπει να σας εξηγήσω τα χαντίθ ποιος μας το μετέφερε. Δεν είμαι ένας άνθρωπος που θα κάνω καθαρά, που θα καλύψω κάτι για να δείξω τη δική μου τη θέση. Το οποίο όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο.
Και τα βίντεο αυτά σκοπό έχουν να ενημερώσουν για πολύ πιο σημαντικά πράγματα. Δηλαδή για μένα είναι πολύ... και για εσάς, γιατί από ό,τι μου ζητάτε κάτω από τα βίντεο, είναι πολύ πιο σημαντικό να σας μιλήσω για το jihad και τι είναι πραγματικά jihad και γιατί το έχουν εξευτυλίσει και το έχουν κάνει να αλληλοσκοτωνόμαστε. Είναι πολύ πιο σημαντικό να μιλήσω για τα δικαιώματα της γυναίκας στο Ισλάμ, για το κατά πόσο το Ισλάμ καταπιέζει. Το Ισλάμ, έτσι, η βάση του Ισλάμ. Και όταν λέω Ισλάμ, εγώ εννοώ τις αρχές, τα principles, τη βάση του Κορανίου, το τι μας είπε ο Θεός. Από ότι να σας εξηγήσω, εάν οι μουσουλμάνοι πιστεύουν ότι ο Ιησούς πέθανε, αλλά το Κοράνι λέει ότι πέθανε, αλλά δεν λέει ότι δεν πέθανε οι ουλαμάδες, και μετά οι πιστοί ακολουθούν τους ουλαμάδες γιατί βαριούνται να διαβάσουν το Κοράνι, γιατί δεν μπορούν να διαβάσουν το Κοράνι. Το 90% δεν μπορεί να διαβάσει το Κοράνι. Και το 10% που μπορεί δεν θα τολμήσει να πει κάτι διαφορετικό. Γιατί στις μουσουλμανικές χώρες, αν τολμήσεις να πεις κάτι διαφορετικό από το κοινά αποδεκτό, σε κατηγορούν για αποστασία και μετά θα κάνω ένα βίντεο για την αποστασία. Δεν είναι καλό πράγμα. Αν κάποιος σας πει αποστάτης σε μουσουλμανικά μέρη, φύγετε. Βγάλετε ένα εισιτήριο. Λοιπόν, αυτό για να σας δείξω πόσο περίπλοκο είναι το να σπουδάζει το Ισλάμ. Δεν είναι εύκολο, είναι πάρα πολύ κουραστικό. Από εδώ και πέρα δεν θα μπαίνω στη διαδικασία να κάνω κάτι τόσο μεγάλη αναφορά και ούτως ή άλλως υπάρχουν τρεις κατηγορίες ανθρώπων. Υπάρχουν οι χριστιανοί που ούτως ή άλλως με βρίζουν γιατί έχω αφήσει το χριστιανισμό και μπήκα στο Ισλάμ, οπότε δεν πρόκειται ποτέ να τους ευχαριστήσω. Οι χριστιανοί που μισούν το Ισλάμ, και είναι στην ίδια κατηγορία, που μισούν το Ισλάμ και ό,τι και να πω θα το διαστρεβλώσουν ή θα το καταλάβουν με τέτοιο τρόπο για να υποστηρίξουν ότι το Ισλάμ είναι κακό. Οι αναλυθές, οι οτιδήποτε. Υπάρχουν οι μουσουλμάνοι οι οποίοι πιστεύουν ότι είμαι κακιά μουσουλμάνα ή ότι δεν είμαι μουσουλμάνα ή ότι κάποιος με πληρώνει για να χαλάσω το Ισλάμ. Αυτό με το πληρώνει παίζει πολύ, Και οι χριστιανοί το πιστεύουν ότι κάποιος με πληρώνει για να τα λέω αυτά. Και οι μουσουλμάνοι που δεν συμφωνούν μαζί μου ότι κάποιος με πληρώνει για να χαλάσω το Ισλάμ. Η πρώτη ομάδα πιστεύει ότι κάποιος με πληρώνει για να χαλάσω το χριστιανισμό και να διασπείρω το Ισλάμ. Η δεύτερη ότι κάποιος με πληρώνει για να χαλάσω το Ισλάμ. Δεν με πληρώνει κανείς. Αν κάποιος από εσάς εκεί έξω ξέρει κάποιον που να πληρώνει, πέτε τούτε. Πέτε τούτε, να έρθει σε επαφή μαζί μου. Γιατί θα σταματήσω να δουλεύω. Γιατί δουλεύω κιόλας. Εκτός από την Ακαδημία δουλεύω. Έτσι. Να έχω περισσότερο χρόνο για την Ακαδημία, τουλάχιστον. Οπότε οι δύο κατηγορίες είναι αυτές. Η τρίτη κατηγορία είναι οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά δεν τους ενδιαφέρει τι κάνω εγώ. Δεν τους ενδιαφέρει αν εγώ είμαι καλή μουσουλμάνα. Τους ενδιαφέρει τι λέω, η πληροφορία. Αυτοί οι άνθρωποι, αν θέλουν περισσότερες λεπτομέρειες, έρχονται σε επαφές μαζί μου. Για τους υπόλοιπους, δεν θα μπαίνω σε διαδικασία να κάνω 3 ώρες βίντεο για την κάθε λεπτομέρεια του Ισλάμ. Δεν γίνεται. Και γι' αυτό σας λέω, και με αυτό θα κλείσω. Πρέπει να πάω να προσευχηθώ. Γι' αυτό σας λέω ότι πάρτε την ευθύνη της γνώσης σας. Είτε θέλετε να μπείτε στο Ισλάμ, είτε απλά θέλετε να μάθετε για το Ισλάμ. Εάν θέλετε να μάθετε σε βάθος, πάρτε την ευθύνη της γνώσης σας. Μην επαφίεστε στο ότι είδατε 5 βίντεο, πιο μου αρέσει περισσότερο αυτό, άρα αυτό είναι το πραγματικό. Δεν γίνεται έτσι. Δεν πάει έτσι. Αυτά από μένα. Υπάρχουν 2 βίντεο τα οποία ήδη τα έχω γράψει από το 2020. Το ένα για τους ημάμιδες. Και άλλο ένα... ναι, έχει να κάνει με την σωτηριολογία στο Ισλάμ. Τα οποία προφανώς θα τα δείτε μετά από αυτό το βίντεο. Ο λόγος που θα δημοσιευθεί αυτό το βίντεο σε 2 μέρες είναι γιατί είναι ακριβώς μετά το βίντεο για τα Χριστούγεννα που δημιούργησε την ένταση. Και γιατί είναι πρωτοχρονιά και ήθελα να σας ευχηθώ καλή χρονιά. Το 2021 να είναι γεμάτο αγάπη, υγεία, όνειρα και επιτεύξεις. Και γνώση. Να μαθαίνετε, είναι καλό πράγμα. Αυτό από εμένα. Να είστε καλά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.